Λοιπόν, το Lucian θα μπορούσε να είναι καλό ban για την ομάδα των T1. Αυτοί οι δύο παίκτες έχουν πολύ παρόμοιο champion pool. Δεν είναι το ίδιο, αλλά είναι αρκετά παρόμοιο. Χόρκι. Να το Solution. Και οι δύο, δηλαδή για να καταλάβετε, και οι δύο παίζουν εξαιρετική Κάισα. Και οι δύο παίζανε Ζέρι. Και οι δύο μπορούν να παίξουν Αφέλιος. Αν και ο Παίζ είναι λίγο πιο γνωστός για τον Αφέλιος. Ξύβιρ. Βγάζουνε μεύ για το κόμπο με τον Όρν. Αλλά δεν είναι και τόσο crazy και η Νίκο βγαίνει εκτός. Η Σίβιρ μου αρέσει σαν pick και να πω την αλήθεια εδώ με Όρν και Αζίρ. Το άκουγα το movement speed, το spell shield μπορεί να δώσει πάρα πολύ καλό cover στον Diablo. Το Αφέλιος είναι λίγο πιο... το Αφέλιος είναι risky. Γιατί το Αφέλιος δεν έχει spell shield. Το ξέρετε έτσι, δεν μπορεί να κάνει spell shield το Αφέλιος. Αυτό τώρα σκέφτεσαι τι pick μπορείς να πάρεις. Αν θες να πάρεις κανένα Nautilus και να είσαι safe, οτιδήποτε και να πάρει εδώ Diablo, αλλά μπορούν να πάρουν Brom. Μου αρέσει πάρα πολύ το support counter pick, παιδιά. Πάρα πολύ. Στα πρώτα δύο games που όλα τα support είναι ανοιχτά, μπορείς να πάρεις ό,τι τραβάει η ψυχή σου. Jinxara game 1 από Paze. Μαζί με τον Thresh, οπότε κλέβουν τον Thresh και τους λένε πάρτε αν θέλετε Lulu ή πάρτε αν θέλετε κάποιο άλλο champion που δεν είναι enchanter και δεν μπορεί να βοηθήσει τον Αφέλιος. Tam Kenchi. Το σκέφτονται παιδιά, τους έκαναν εδώ τρελή λούπα. Θα πάρει Λούλου. Είναι risky, είναι πολύ risky το draft της BFX. Εγώ ήδη φοβάμαι. Γιατί έχουν πάρει Λούλου σε Thresh, Αφέλιο σε Ornn, σε Xin Zhao που δεν είναι και τόσο καλό matchup. Αλλά είναι ο Diablo GOAT μου. Το θέμα είναι πως από την άλλη είναι ο Keria με Stress. Και το hook του λέγεται Death Sentence. Επειδή το πετάει ο Keria. Αν δεν το πετούσε αυτός δεν θα ήταν τόσο Death Sentence. Το είπαμε και χθες. Πρέπει ρε φίλε, αυτή η σειρά σε Game 5 θα γίνει χαμός! Ωπα πίκλα, ακόμα δεν ξεκινήσαμε λεβέντι μου. Εγώ Game 5 ζήτησα αυτό, οπότε φαίνεται πάμε για Game 1-1-0 και μετά το κλείσουμε. Το mid είναι cook, τελείωσε. What? Following his minions towards the lane. If this was last year, he'd be able to just go back and it would be fine. It's not, so he's not. And he is just gonna have to play very carefully. Οκ, τώρα τι γίνεται? Ο Βίκλα έχει χάσει το lane. Και γιατί είναι αυτό το πρόβλημα, παιδιά? Γιατί η Οριάννα κερδίζει τον Αζίρ στην αρχή. Η Οριάννα είναι το champion το οποίο κάνει bullying. Δεν βλέπω να παίζει Comet. Νομίζω πως παίζει πάλι Phase Rush, αν και δεν μου το δείχνουν. Αλλά κανονικά πρέπει να πιέζεις τον Αζίρ στα πρώτα levels, έχεις καλύτερο poke. Τον spaceάρεις όμορφα γιατί είσαι τρέιντάρεις με την μπάλα, όχι με autotax στην αρχή full. Ρίχνεις και ένα όταν χρειάζεται ένα QW auto. Nice, nice. Πολύ ωραίο τζούκ από Diablo. Αυτό το Rumble, παιδιά, δεν έχει φύγει από priority εδώ και πάρα πολύ καιρό. Νιώθω πως είναι το πιο σταθερό pick που βλέπουμε σχεδόν σε κάθε μέτα, σχεδόν σε κάθε παγκόσμιο. Θα παίζει με αέριο Βίκλα. Πώς δεν το είδα πριν που άρεσε? Because he misses the hook, you know, that's kind of how this matchup goes. You look for a hook, you miss it, and Lulu's like, all right, well, that's some of your health gone, and that's some more problems. Είναι το kit του Rumble, όσα nerfs και να τον κάνεις, αυτό το pick θα συνεχίσει να παίζεται. Πάει για πάρα πολύ early gang. Κοίτα, εδώ κανονικά, το κανόνι, εδώ κανονικά θέλει να κάνει flash of Thresh, τον έχουν πάρει χαμπάρι. Nice, nice hook. Είναι flash flare, ρε φίλε και dead, δεν ξέρω. Εδώ δεν είμαι σίγουρος πως ξέφευγε. Xin Zhao level 3.
Και το βλέπετε, πήγανε να wardaroυνε, κατάλαβαν ότι μπορεί να τρώνε gank, αλλά δεν περίμενε ότι πεθαίνει. Και σκέφτομαι αν φλάσαρε πιο νωρίς ξέφευγε. Πάλι ο Xin Zhao. Πάλι ο Xin Zhao θα κάνει μπάλες. And we know that a Jinx is just going to be able to get better and better as time goes on. Diablo has decided to pick up a cull. Δεν ήταν μεγάλο hit στον Diablo, γιατί το wave εντάξει πούσαρε έτσι κι αλλιώς πίσω. Ω, το Canon έφυγε από το tower, τώρα το είδα. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι μάθημα να στέλνεις το support σου να wardάρει. Συμφωνείτε? Εδώ αν πήγαινε η Lulu να wardάρει θα πέθανε η Lulu, αντίο Lulu. Αλλά όπως είπαμε, δεν επηρεάσει πολύ τον Diablo, γιατί το matchup στον bot εντάξει minions δεν έχασε πολλά. Μικρό death timer μαζί με home guard, it's fine. Πιο πολύ βοήθησε τον Xin Zhao. Όπως Xin Zhao τώρα έχει λιγότερα camps, αλλά είναι 250 gold μπροστά. Αλλά πονάνε τα summoners. Το ότι τώρα δεν έχεις flash και cleanse σημαίνει πως ένα hook μπορεί να είναι η καταδίκη σου. Στο top τώρα αν πηγαίνει επιθετικά και πολύ καλά κάνει nice trade. Αλλά εδώ πρέπει όταν κάνεις τέτοια trades με τον Ornn να προσέχεις που είναι ο Rumble στο overheat και πώς μπορεί να σου γυρίσει. Γιατί τώρα δεν είχε το first strike, εντάξει τον βάρισες και πρώτος και δεν μπορούσε να μπει σε overheat εύκολα, άρα δεν μπορούσες να τιμωρήσει και εκεί. Παιδιά, ναι, όποιος χάσει πάει lower bracket και παίζει με τον νικητή. Τώρα τι γίνεται? Όποιος χάσει από εδώ παίζει με τον νικητή του DNS DRX. Και όποιος διάλεξε η Genji παίζει με τον νικητή από εκείνο το match. Δεν παίζει Scorch. Δεν ξέρω αν δεν παίζει Scorch, αλλά αν δεν το κάνει είναι επειδή στο Blue Tree έχει πάει με πιο scaling επιλογές, γιατί αυτό το first strike είναι πολύ scaling setup. So, what? What is Lil Bro doing? Bro, θέλω να ρωτήσω τι κάνει ο Vic. Θέλω να ρωτήσω κάποιον τι κάνει ο Βίκλα! Τι είδα μόλις τώρα? Και κάνουν dive τον Diablo, παιδιά, που δεν μπορεί να κουνηθεί. Πηγαίνει από εσύ σε εσύ, θα πάρει ένα kill. Μην πάρει και δεύτερο εδώ, περιμένετε. Το θέμα είναι ποιος πήρε aggro. Ο Pace πήρε aggro που έχει flash. Ξαναπιάνουν τον Faker. Θα του δώσει movement speed. Πρέπει να πετύχει την ψηφολόγχη, αλλά δεν την πετυχαίνει. Κάτσε ρε, γιατί έχει να κάνει με seed και όχι με ποιον επέλεξε το main game. Αφού η Genji ήταν το μεγαλύτερο seed game. Δεν ξέρω, σκατά τα έχει κάνει το LCK. Το format τους είναι ό,τι χειρότερο, αλλά δεν πειράζει. Raptor was like, and I took that personally about Baker surviving there, but he does not die, and actually δεν ξέρω, αυτό που έκανε ο Βίκλα με ζάλισε. Αυτό που έκανε ο Βίκλα, παιδιά, έκανε flash. Έκανε flash, δεν έκανε τίποτα. Πάτσε W στον εαυτό του για να δώσει movement speed, δεν έκανε slow. Έκανε shockwave στον αέρα. Νομίζω ότι ο Βίκλα έχει μπει πάρα πολύ κρύος. Δεν υπάρχει equalizer. Εάν πετύχει εδώ σκοτώνει. Αλλά δεν το πετυχαίνει. Είχε ποτάκι, παιδιά, είχε overheat, είχε τα πάντα εδώ. Με κάποιο τρόπο ο Βίκλα είναι 300 gold μπροστά, παιδιά. Καταλαβαίνετε τι θα πει mid gap. Δεν έχετε δει τέτοιο mid gap στη ζωή σας. Και μετά ο El Diablo είναι 120 gold πίσω. Αν είχε πάρει το kill θα ήταν και μπροστά στο gold. Τώρα είναι και πίσω στο XP, φαντάζομαι, για λίγο. Αλλά ήθελε πάρα πολύ το kill στον bot, το πήρε η Lulu. Δεν είναι άσχημο. Γιατί όταν έχεις enchanter στο lane όπου ο enchanter βγάζει items για σένα στο τέλος της ημέρας, θα τα βγάλει πιο γρήγορα, είναι πιο φθηνό το support build, όλα καλά. Αλλά εντάξει, εννοείται πως και ο Aphelios θέλει τα gold, το έχει πάρει cal και οι δύο έχουν πάρει cal.
Και περιμένουμε τα εξάρια. Και περιμένουμε και τον Pantheon στον bot. Γιατί τώρα το call ποιο είναι? Ότι η Jinx δεν έχει flash. Το ξέρουν αυτό. Και η Jinx μπορεί να προσγειωθεί στον bot τώρα με το purple weapon. Να κάνει ulti ο Aphelios, να την κάνει root και μετά να προσγειωθεί ο Pantheon πάνω της. Αλλά βλέπετε ο Keria, ενώ ήταν στο σημείο που μπορεί να κινδύνευαν, έπαιζε στη μέση λίγο. Ότι αν έρθουν πάνω σου, θα πετάξουν ένα lantern, είμαστε ok. Raptor, αν εδώ ρε φίλε είσαι άντρας, μπαίνεις μέσα στο κλέβεις. Ο Keria πήγε στο mid, πήρε 6, κάτι που μου αρέσει προσωπικά να βλέπω. Εσύ τι κάνεις? Όλε! Καλό Shockwave για την ακρίβεια, πέτυχε 3. Μπόρεσε να κάνει καλό CC εδώ, αλλά δεν υπάρχει follow-up. Είναι πάρα πολύ μακριά και η T1 ορμάνε στον Raptor. Προσπαθεί εδώ πέρα ο Aphelios. Κάνει πολύ κοντά damage, έχει πάρει ένα kill. Πρέπει να τον βοηθήσουν να βαρέσει μέσα στο pit με κάποιο τρόπο. Αν μπορέσει να κάνει damage, μπορεί να πάρει κι άλλα kills. Έχει τα σωστά όπλα. Γυρνάνε πάνω στον Keria που χρησιμοποιεί το flash και μετά το lantern του Faker. Φεύγει μακριά, κερδίζουν το fight. Diable με πανέμορφο positioning. Πανέμορφο. Και δεν παίρνει kills, παιδιά. Δεν μπορεί να πάρει kills. BFX, όταν βαράει ο Diable, οι υπόλοιποι σταματάτε να βαράτε, εντάξει. Ωραίο και το Shockwave αυτό. Τουλάχιστον ο Diable πιάστηκε, αλλά έκανε το καλύτερο πιθανό play για να περάσει λίγο CC, να περάσει λίγο damage. Είδε εδώ το ultimate στο τέλος και μετά φλασάρει μέσα για να περάσει extra damage και ο Pace όμως είναι μακριά. Ο Faker κλίκαρε το lantern με το μυαλό του. 3-3. Ρε παιδιά, θέλει ένα kill ο Diablo. Ένα. To me, it's looking like we've got a bit of a game on our Yeah, I like game number 1. And I do really like the BNK composition. Pantheon νομίζω μας βλέπουν, Levendi μου, είμαστε πάνω σε ward, αλλά δεν έχει σημασία, σκοτώνουν πάλι. Oh my god, θα φάρει και τους δύο. Αλλά ο Paze βγήκε το flash τελευταία στιγμή, αλλά υπάρχει flash από τον Pantheon, περιμένετε λίγο. Υπάρχει flash από τον Pantheon, μπαίνει μέσα η Lulu όμως με το flash και σκοτώνει. Και ο Diable φεύγει πάλι, μόνο με assists. Αλλά πήρανε 2 kills στον bot, ο Pantheon έκανε ulti πάνω σε ward. Αλλά παιδιά δεν μπορούσαν να ξεφύγουνε. Ήταν σε πολύ κακό σημείο και τώρα θα πάρει και plates ο Diable εδώ για να βγει μπροστά στο gold 200. Ο Pantheon σε καλό σημείο και η Lulu στο 2-0-3. Pog! Oh wait! Θέλουν τον Pace! Wait, το Pace πέθανε. Δεν είναι εκεί ο Keria. Δώστε το. Και το δίνουν στον Diable. Τι γίνεται? Για τη διαφήμιση, γιατί έχει διαφημίσεις και είπαμε ότι η πρώτη διαφήμιση παίζει random. Πρέπει να τρέξεις αδερφέ μου γιατί μας έχουν εγκαταλείψει. Και μας κάνουν και teleport, παιδιά. Ο Diable εδώ δεν έχει flash, δεν ξέρω αν μπορεί να ξεφύγει. Ο Faker έχει flash. Που σημαίνει ότι θα μπει μέσα για να πιάσει και τους δύο. Θέλουν να πάρουν και τα δύο δαιμονισμένα kills εδώ, αλλά δίνουν πάρα πολλά πράγματα. Ποιος θα το πάρει είναι το θέμα. Θα δίνουν και τα δύο στον Azir. Παιδιά, ο Pace μπορεί να παίξει το video game. Όχι, Keria. Το bot lane της T1 κάνει μερικά κόλπα, έτσι. Όπα. Δείτε που είναι η Orianna, παιδιά, θα φρικάρω. Δείτε που πάει η Orianna. Η Jinx πάει να βοηθήσει τον Xin Zhao και η Orianna κάνει τα Raptors. Ρε βίκλα, γιατί σήμερα παίζει σαν κουτσός? Αφού, άκουμε λίγο, αφού το παίζει στο game. Γιατί δεν πήγε με τον Pantheon, δεν υπήρχε συνεννόηση. Ο Pantheon είναι 4-0. Αλλά ο Xin Zhao παίρνει το kill και τα δύο AD carries βασανίζονται. Κάνουν τα πάντα για να μην αφήσουν τα bot lanes να παίξουνε. Οκ. Σαν να βλέπεις Lek, καμία σχέση. Το Lek θα ήταν 0-0. Να, εδώ δείτε την Orianna. Δεν ξέρω, και Shockwave έκανε πάνω στη Jinx, από ό,τι βλέπω τα πέταξε όλα. Ωραίος όμως, παιδιά, ο Raptor και ο Owner πάλι παίζουν παιχνίδι. Και οι δύο junglers είναι πάρα πολύ λοκαρισμένοι.
Το kill εδώ θα μπορούσε να το αφήσει στον Pace, γιατί σίγουρα θέλει gold αυτή η Jinx για να βγάλει κάτι items. That was his fourth, yeah, not his third. Yeah, that is a lot of gold over to Pace, though, being able to pick up that first death for the Pantheon. And so that's why things are kind of okay here on this bottom side. Moonshot not exactly doing too much. Γιατί είναι ωραίο game. Το top είναι AFK και παίζουν ξύλο. Τα jungles είναι δαιμονισμένοι, 6 kill participation και οι 2 tradeάρουν full. Τα AD carries τρώνε βρωμόξυλο και τα supports... Oh my god, πάνε να τον ρουτάρουν και να τον σκοτώσουν πάνω από τον τοίχο. Και ο Pantheon έρχεται. Oh, Pace, τον έχουν κάνει bullying! Και γι' αυτό, κυρίες και κύριοι, Jinx δεν παίζεται στα πρώτα games. Γιατί για να παίξεις Jinx θέλεις να φύγει ο Pantheon, να φύγει ο Xin Zhao, να φύγει ο Jarvan. Θες να το παίξεις πιο μετά για να έχουν φύγει αυτοί οι junglers που σε κάνουν μπάλα. Και η Lulu έχει και σενσεράκι, που σημαίνει ότι ο Diablo μπορεί να μην έχει item, αλλά έχει extra stats από το Lulu από τώρα. Το top έχει μια μεγάλη διαφορά στο gold, γιατί, παιδιά, πρώτον first strike, δεύτερον 2 plates, τρίτον cashback. Οπότε όλο αυτό συνδυάζεται σε ένα πολύ μεγάλο bonus. Το emote το baseball δεν το έχουμε, πρέπει να το έχουμε. Κοίτα εδώ, εγώ βλέπω ότι η συνεννόηση του Keria με τον Pace δεν υπάρχει σε αυτό το game, το βλέπετε. Δηλαδή ο Pace δεν καταλαβαίνει πότε κινδυνεύει και ο Keria δεν είναι εκεί να τον βοηθήσει. Πάνε για τον gank, εδώ θέλει flash και το φλασάρει. Αλλά τώρα ξέρουν ότι ο Xin Zhao δεν είναι εδώ και ο Pantheon πάλι έρχεται, φίλε, επισκέπτης. Ο Xin Zhao εμφανίστηκε πάνω, παιδιά, και αυτό δίνει πάντα πάτημα στο lane όπου δεν είναι ο Xin Zhao να παίξει επιθετικά. Taken a significant lead. Obviously, the call is about to cash in, and that's going to get even bigger. Notice he is 55 stacks ahead of Pace. Ρε φίλε, ναι, αυτή ήταν even CS. Τώρα υπάρχει μια μεγάλη διαφορά μεταξύ τους. Ο Diablo πηγαίνει back, κλείνει collector. Έχει ήδη τις μποτούλες από πριν. And BNK, this composition is not supposed to be this strong this early. Σκυλάρουν και οι δύο. Να το πούμε κιόλας αυτό. Η μία ομάδα έχει Jinx, Azir και Ornn. Η άλλη ομάδα έχει Rumble, Orianna, Aphelios, Lulu. Το scaling σε αυτό το game είναι απίστευτο. Stormrazor μπορεί να είναι καλύτερο σε άλλα games, αλλά εδώ έχει Lulu. Οπότε το movement speed δεν το χρειάζεσαι, γιατί έχεις ένα champion που σου δίνει movement speed και attack speed. Άρα εσύ μπορείς να πας για τη full damage επιλογή. Έχουμε πει κιόλας ότι αν είσαι ο Aphelios και βγάλεις collector, προσθέσεις λίγα points στο lethality και βγάλεις νωρίς το last whisper, κάνεις true damage στον αντίπαλο. True damage. Oh my god, τον ανέβασαν πάνω να πάρει και άλλα plates. Αυτός έχει μόνο magic resist. Ωραίο τζουκ. Αυτό το lane assignment είναι λίγο περίεργο, γιατί επιλέγεις να δώσεις gold στον Azir για να πάρεις gold στον Aphelios. Δεν υπάρχει equalizer, οπότε ο clear χωρίς flash, χωρίς ult, εδώ λογικά θα τα βρει σκούρα, παιδιά. Και βλέπετε ότι ενώ ο clear τρώει dive, ο Ornn φεύγει από τον πύργο. Τον σπρώχνουν από το tower, πηδάνε πάνω του και το damage είναι ακριβώς εκεί που το θέλουνε. Ωραίος εσύ chain. Δεν τον άφησαν να κουνηθεί. Δέστε εδώ τι γίνεται, παιδιά, ανταλλάζουνε παντού. Ανταλλάσσουνε παντού resources. Βλέπουμε πάρα πολύ ξύλο. Είναι από τα πιο active games που έχω δει, δηλαδή. Δεν είναι active games επειδή το τρέχουνε, επειδή είναι ό,τι να είναι. Είναι ποιοτικό active game. Βλέπουμε τον Xin, κάνουμε dive στο bot. Βλέπουμε ότι κάνουν dive στο bot. Όχι, βλέπουμε συγγνώμη ότι ο Aphelios Lulu πουσάρουν top. Οι T1 κάνουν dive στο bot. Η Orianna ανοίγει Herald Mid. Συνέχεια υπάρχει ανταλλαγή gold και τώρα βλέπουμε 33.000 για τη μία, 30 για την άλλη. And you know what? If that's what he's going to get meaning from, he must have a pretty meaningful life. He's been certainly successful. Έχουν δώσει εντυπωσιακό παιχνίδι μέχρι τώρα δύο ομάδες, αλλά περιμένουμε και το πρώτο fight, όπου θα μας απαντήσει πάρα πολλά ερωτήματα.
even though he's behind in kills, does have those couple of extra assists and things like that. And so our junglers very powerful in this game. They really are. I mean, everybody's kind of accelerated except. Οι junglers έχουν 2 items στο 17. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ deep teleport όπου μπορούν να εκμεταλλευτούν τώρα οι παίκτες των T1 και βλέπετε το Shockwave πιάνει τον Honor. Αυτός φλασάρει μακριά, μπορούν πάνω και θα πάρουν reset τον Pace. Πολύ aggressive play, παιδιά. Οι BFX εδώ τιμωρούνται και πιαστεί και ο αφίλιος μας την Οριάννα. Όπου τώρα όμως χρησιμοποιούν το ulti της Lulu. Μπορούν να πάρουν ένα kill. Ο Pace πετάει του ρουκέτα, ο Vikla είναι low και ο Doran δεν νιώθει τίποτα. Φίλε μου, ο Doran δεν έχει καν armor γιατί δεν νιώθει τίποτα. Μπαίνει μέσα όμως ο Αφέλιος! Κάνει το cleanse. Σκοτώνει έναν, πετάει ulti στον δεύτερο ακόμα ότο και να πάρει και τον τρίτο, αλλά δεν μπορεί. Ο Pace έχει το attack speed και καθαρίζει. Και οι BFX έκαναν ένα crazy fight. Ήταν αυτό. Αν έπαιρνε κι άλλο kill εδώ Αφέλιος, θα ήταν όντως cinema fight. Αλλά τι ήταν αυτό τώρα ακριβώς, εξηγήστε μου λίγο. Ένα teleport. Μήπως ήταν Malphite, νόμιζα ότι παίζει Malphite, αλλά ήταν Rumble στο τέλος και έφαγε κακ. Ναι, ο Diablo αργεί να μπει μέσα στο fight. Είναι μακριά. Και έχει κακά όπλα, δείτε τώρα εδώ τι όπλα έχει. Ωραίο hook από τον Keria, by the way. Και έρχεται ο Azir την καλύτερη στιγμή για να δώσει τα φώτα του. Τώρα η διαφορά στο AD Carry πρέπει να έχει πέσει πολύ. Ναι, δεν έχει στα Carry και είναι στα 900, έπαιζε 1000 gold τη διαφορά. Ο Pace είναι πάλι champion. Κάτσε, αυτός πήγε Collector και Storm Razor. Oi, Diablo, γιατί? Τώρα θέλει Infinity. Last Whisper. Που σημαίνει ότι δεν θα έχεις attack speed item. Ξέρω, αυτό το build θα στολάρει πάρα πολύ. Θα σε καθυστερήσει πάρα πολύ, παιδιά. Δεν ξέρω τώρα τι βγάζει. LDR. Νομίζω πας LDR. Και κάνει το true damage που λέγαμε, αλλά θα παίξει χωρίς attack speed item. Βασίζεται πάνω στη Lulu. Αλλά αν η Lulu πεθάνει, αυτός ο Αφέλιος βαράει πιο αργά την καθυστέρηση. Που πιάστηκε κιόλας. Καλό Shockwave για να τον πιλάρουνε. Και αυτός γυρνάει και να φάει τον Faker. Παιδιά, τον έφαγε πριν πεθάνει. Αλλά όχι μόνο αυτός, έπεσε κάτω και η Lulu. Ο Pantheon σηκώνει την ασπίδα, δεν υπάρχει damage για την ομάδα των BFX, όπου δεν παίζουν τόσο καλά fights. Η T1 στα fights τους έχει σαπίσει. Clear! Θα τα πούμε μετά εμείς στα αποδυτήρια, αλλά πάλι τους καθαρίζουν, πάλι ο Pace φεύγει με kills. Να πετάει έτσι τα λεφτά τώρα. Είναι πάρα πολύ fed. Παιδιά, βλέπω μια τεράστια αδυναμία στο πώς μπορεί να παίξει fight η ομάδα των BFX. Και εδώ ο Doran, πολύ ωραίο engage, φλασάρει για να πιάσει το ult του πιο νωρίς. Το πετυχαίνει σε 2, κάνει knock από τη Lulu. Ήτανε Doran fight τώρα που το βλέπω δεύτερη φορά. Ήτανε καθαρό Doran hyper fight. Αν οι BFX δεν μπορούν να κερδίσουν αυτό το game, δεν ξέρω για τα υπόλοιπα. Φοβάμαι για τα υπόλοιπα. Can prevent Faker from having these types of plays, right? Faker is, by the way, massive in this game now. Yeah. And he has been for quite some time. And he's even going to get some additional... Η διαφορά ήταν 3.000. Η διαφορά τώρα είναι 200 gold. Τίποτα. Ούτε 200. Η Jinx πήγε Phantom. Και ξεκινάνε τα Ornn upgrades. Ξεκινάνε αυτά τα υπέροχα αντικείμενα που τώρα μπορούν να δώσουν κι άλλο gold value και για αρχή το Kraken. Ο Αφέλιος έχει καλά όπλα, αλλά δεν ξέρω πού μπορούν να φαϊτάρουν τώρα. Θα φορσάρουν Baron στο 21. Θέλουν να κάνουν ulti πάνω στον Azir. Το fight στο top ήταν λίγο η αχίλιος πτέρνα του. Ήταν πάρα πολύ περίεργο fight. I think he might be a bit too pushed up, but you don't know where the rest of the team is. Just don't go on Faker. They learned, they know. Και βλέπετε λίγο τη ζωή των AD carries. Και τα δύο AD carry έχουν φάει άπειρο bullying. Ο Pace κυριολεκτικά δεν μπορούσε να κουμπίσει CS και έτρωγε zone από το tower του. Και σίγουρα έχουν τα παραπάνω gold και οι δύο στο game. Η Jinx τώρα είναι beast. Κατάφερε να φύγει από το περίεργο της σημείο που όντως δεν μπορούσε να φαρμάρει και υπέφερε.
Και τώρα θα δούμε άλλο game από αυτό. Ειδικά στο τρίτο item έχει ο Thresh του το Bundle Pipes. Παίρνει από εκεί το attack speed Jinx. Okay. Έχει flash, αλλά πιάνεται από το stand. Έχετε το snipe, είναι dead από το collector. Πώς τον έπιασαν εκεί, boy! Θες να μου πεις ότι τώρα diver αυτό το play BFX παίζουν σαν psychos. Οκ, κυριολεκτικοί psychos που divarουν έτσι στο tier 2. Φορσάρουν Baron, το ρίχνουν σχετικά γρήγορα, αλλά θα πακετευτούν μέσα στο pit και ο Owner φημίζεται για τα smites του. Δεν ξέρω αν φημίζεται για το πόσο μπορεί να παίξει ένα Vienna μαζί με έναν Rumble, γιατί ο Rumble μπαίνει σε overhit και μπορεί να κάνει πάρα πολύ damage πάνω του. Ο Owner υποφέρει, δέχεται μία ξυφολόχη, ο Faker πιάνεται, δέχεται Polymorph, πεθαίνει και κάτω, ο Baron είναι ακόμα ζωντανός. Το Collar Guard δεν μπαίνει στον Baron γιατί έρχεται σιγά σιγά και η ρουκέτα της Jinx μπορεί να τον κλέψει. Έρχεται η ρουκέτα, boys! Ο Diablo θα πεθάνει από τη ρουκέτα. Το smite όμως το παίρνουν, έχουν πάρει όμως kill. Ο Owner μέσα στο pit δεν μπορεί να σκοτώσει. Παιδιά, ο Vikla κάνει το damage με το item του. Αλλά έρχεται ο Doran. Και ο Doran θέλει να παίξει αυτό το 3v1, διότι η Jinx είναι κοντά, αλλά μετά λένε να φύγουνε. Πάμε να την κάνουμε από εδώ λοιπόν. Πήραμε Baron, 3 άτομα, πήραμε kills. Και τώρα είναι out. What a game. What a game. Το πήρε και θα το γυρίσει. Pace! Hello! Damage? Τι έγινε εκεί, bro, δεν έκανε ποτέ. Δεν έκανε damage. Πήρε ασπίδα, νομίζω και η Lulu βοήθησε λίγο, γιατί μετά η Orianna πατούσε auto-attacks με τη Lulu από πίσω. Oh my god. Παιδιά, λυπάμαι τον Pace σε αυτό το game, δεν ξέρω. Και εδώ δείτε πόσο στολάρουν τον Baron. Από τη μία καλό γιατί ο Faker είναι μόνος του και δέχεται τα cooldowns. Από την άλλη εδώ ο Diablo πώς κατέληξε να πεθαίνει, μπορώ να μάθω. Πού πάει? Ο Diablo γιατί κάνει βήματα για να σκοτώσει τον Doran? Μάλλον ήθελε να ζωνάρει τον Xin Zhao. Όπου στο τέλος της ημέρας ο Xin Zhao δεν μπορεί να μπαίνει για το smite, αλλά δεν μπορεί να το κερδίσει. Αλλά πήγε frontline. Μέρη δεν έχει giveaway σήμερα, αύριο. Στο Lulu Flash. Όχι. Το μίσαρε. Α, έχουμε και τέτοια τώρα. Δηλαδή αυτό το game έχει να δώσει μόνο content. Το Equalizer ζωνάρει και φέρει το Faker πουθενά. Oh my god, τον έπιασε knock-up. Εδώ ο Faker σκέφτεται μήπως μπήκε να κάνει το δικό του Shurima Shuffle και ο Doran χρησιμοποιεί το horn για να πιάσει μόνο τον Rumble. Θέλουν να πάρουν το kill και το παίρνουν. Αυτός ο Rumble δεν είχε ελπίδα μέσα σε όλους. Και δεν σταματάνε το ξύλο. Το λέει ο τίτλος, μάλλον βλέπεις λάθος τίτλο. Things could have turned out a little bit differently. I mean, the equalizer was in the right spot. It was just there like 15 seconds early. Yeah. Problematic. Clear is somehow like, I haven't really looked at this, but he's 0-5-4 in this game. Τα items της Jinx σπαϊκάρουν πολύ αργά μες στο παιχνίδι. Γιατί τώρα η Jinx δεν έχει LDR, δεν έχει Infinity, οπότε καταλαβαίνετε πως αυτό το build είναι 4 item spike. Περίεργο build. Last year, he'd have like an 800 gold bounty as well for some reason. As Doran tests the theory of like, how tanky am I? It turns out really tanky, actually. Yeah, quite. And so they cannot punish him for walking up like that. And it's in fact B&K who get punished as Raptor, or rather Clear, does get taken out. By the way, that's first strike, by the way. First strike is και η Orianna είναι super fed. Έχει 3 items. Αυτό το game είναι even. 2 δράκους σε κάθε ομάδα. Το Gold δεν μου λέει πολλά επειδή υπάρχουν τα Orn upgrades. Diablo best AD carry Ratna, το ακούω, είναι ο Go. Όχι, μόλις το είπα θα πεθάνει. Ο Pace είναι το καλύτερο AD carry. Δεν έχει κάνει ούτε ένα mistake, ότι δεν θα έχει πάρει, είναι επειδή οι αντίπαλοι τον αμπιουζάρουν, θα δείτε τώρα. Τι κάνει, βλέπετε τώρα. Δηλαδή καταλαβαίνετε ότι ο Diablo είναι προβληματικό παιδί, ρε φίλε. Τώρα πάει και μου κάνει recall μέσα στο αντίπαλο jungle. Τι, what the fuck.
Είναι τρελός. Τελικά ο φίλος πάει attack speed τέταρτο χωρίς να πάει last whisper. Παιδιά, και τα δύο AD carries, ακούστε με λίγο. Βγήκε κάποιο μέτα, το οποίο εγώ δεν έχω ακούσει, που λέει ότι το last whisper είναι κακό item. Ο ένας έχει να φαϊτάρει Thresh, Xin Zhao, Ornn. Ο άλλος έχει να φαϊτάρει Pantheon Rumble. Άντε, πες εντάξει. Πού είναι τα last whispers? Άξιες τον αφίλιος πρώτο. Ναι, αλλά είναι lethality. Αν ο Ornn έχει 200 armor, τον ρίχνει σε 150. Ενώ αν έχεις LDR, τον ρίχνεις κάτω από 100. And I think the way that BNK have used this slight lead that they have right now post Baron. Θα δούμε. Ξέρετε, χάνεις πολύ damage, ρε, γιατί είμαστε τώρα στο 28 λεπτό, αλλά δείτε λίγο levels. 16, 14, 16, από την άλλη 16, 15, 16. Τα base levels στακάρουνε. Είμαστε σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού. Oh my god, they know. Αλλά θέλουν τον Faker, παιδιά, τον θέλουν πάρα πολύ, όπου θα κάνει και ο Doran teleport. Ο Doran ισχύει πως είναι εκπληκτικός. Παίζει φανταστικό παιχνίδι ο Doran σήμερα. Τα fights του είναι 10 στα 10 κάθε φορά. Βρίσκει insane knockups. Δεν γκριντάρει ποτέ. Oh my god, το shockwave! Και ο Azir είναι out. Τι έπαιξαν μόλις τώρα? Ο Honor είναι μέσα σε όλους. Ο Page πρέπει να κάνει carry, αλλά δεν μπορεί να κάνει reset. Παιδιά, ο Diablo φλασάρει πάνω στον Page. Τι κάνει ο ψυχάκης, τον σκότωσε. Τι κάνει ο Diablo, bro? Δεν το κάνει κανείς αυτό. Δεν υπάρχει AD carry στον κόσμο όλο που θα κάνει το play που έκανε μόλις τώρα ο Diablo. Δεν υπάρχει. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε, αλλά βλέπει ότι ο μόνος κίνδυνος είναι η Jinx και φλασάρει πάνω στη Jinx melee για να τη σκοτώσει και να κερδίσουν. Δεν το κάνει κανένα AD carry αυτό. Δεν έχουν τις μπάλες να το κάνουν αυτό. Για αρχή να πω ότι αυτό το play, το flash shockwave, δεν το περίμεναν ποτέ το πόσο όμορφα έγινε. Boom. Είδε εδώ, είναι dead. Και εδώ ο Diablo λέει, ξέρεις κάτι, έχω αυτά τα όπλα που έχω, ρε φίλε κομπλέ. Ο Paze είναι ο μόνος που μπορεί να κουβαλήσει, το φλασάρω μιλή. Perfect cleanse, τελευταίο auto. Είναι άρρωστος. Είναι άρρωστος. Γι' αυτό έχει 7 death. Ναι, αλλά το score δεν μετράει. Έβγαλε rapid fire cannon όμως. Diablo μου, τα χαλάς τώρα, ρε φίλε. Τι rapid fire cannon, δεν θα μαλώσουμε. Και χαρά τα πηγαίνουμε τόσο καιρό μεταξύ μας. Το cleanse του ήταν clean, δεν ξέρω. Απλά είναι αυτό που σας λέω ότι πρέπει να έχεις μπάλες για να κάνεις αυτό το play. Δεν μπορείς να το κάνεις χωρίς να είσαι full cocky. Γιατί παίζεις στα όρια του int. Τώρα αδερφέ μου, τι ήταν κάρις, τώρα δεν έχει flash όμως. Και τώρα θα πιαστεί από τα πάντα, αλλά το shockwave τον πιάνει, παιδιά, ο Faker δεν μπόρεσε να ρίξει shockwave. Και ο Diablo ακόμα ρίχνει φάπες. Το equalizer κάνει land, το carry είναι πάνω του και καίγεται σιγά σιγά. Έχουν μείνει μόνο 2 άτομα ζωντανά. Ο Raptor είναι μέσα στο tower. Μπαίνει μέσα ο Honor για να σκοτώσει, αλλά πάλι ο Diablo μπορεί να πάρει το kill. Double για τον Diablo και μετά ο Paze είναι dead. Το παίζουνε τέλεια οι BFX. Σταματάνε τον Faker πάνω στο ulti του για να μην μπορεί να το κάνει. Και αυτό είναι game. Αυτό το game ήταν absolute cinema. Δεν είναι καν αστείο. Περιμένω πώς και πώς το replay του τελευταίου fight, γιατί εδώ μπαίνει ο Azir και τρώει knock-up Lulu από το ulti σε shockwave και μετά one shot. 1-0. Ωραία, παίρνεις το AD carry, παίρνεις το top και θα πάρεις support και θα σαλέψω. Θα πάρεις το Renekton. Άρα τώρα θέλουμε να δούμε την T1 να σιφτάρει το Ambessa ή θέλουμε το Ambessa να μείνει στο ρόλο του. Παράλληλα Νάρ. Βλέπετε, ήδη παίζουν με το σκεπτικό ότι αυτή η Ambessa θα πάει jungle. Και μπανάρουν Νάρ, δεν ξέρω αν μπανάρουν Kennen.
lot of single target blow up for this Varus right now, and it's because they have such good follow up to a Jarvan flag and drag. Lucian για τον Diablo. Όχι, μπορεί να τον Lucian και έχει Jhin. Jhin vs Ambessa, εντάξει, μπορεί να υποφέρει λίγο. Ο Nerkills, τι ρωτάει άλλος ο Nerkills. Ας δεν το γράψει 2. Yeah, I'll see what he does actually want to go towards is Lee Sin, speaking of which, going to be taken away. So a bit of a catch-all here for BNK. Like, I just don't want to play. Ωραία, πήγαν να κάνουν τα πάντα μαζί. Specifically. The cannon is still available though. So that could be something that Doran wants to look towards, and then there's a fair bit of physical damage in. Πάνε να τα επιθετικά η Δικέρη. Που σε φάση παίρνεις Βάρους και ο Βάρους κάνει bullying τη Yunara, αλλά επειδή είναι ο Diablo και φοβούνται το πόσο επιθετικά παίζει, gives you basically nothing. So I think if it's a Sivir Karma angle that they're going for, then it kind of looks pretty good. Εδώ θα πάνε με τη Sivir και όχι με τον Jhin. Δεν ξέρω αν φοβούνται όντως ότι ο Jhin θα έχει θέμα με την Ambessa και τον Sylas, όπου ο Sylas έχει καλές ulti για να τον φτάσει. Μπορεί να πάρει ulti Jarvan, μπορεί να πάρει ulti Ahri. Και εδώ ο Keria πρέπει να μπλαϊντάρει αναγκαστικά και να δούμε πού πάει το Ambessa. Αν ο Doran πιστεύει ότι είναι τόσο καλή η Ambessa, που είναι πάρα πολύ καλός με Ambessa, όπου κάνει counter, όπου μπορεί να παίξει το matchup ακόμα και έτσι, ή το σιφτάρουνε. Alistar vs Sivir, insane pick. Όχι το καλύτερο pick. Ακόμα το σκέφτονται, παιδιά. Δεν ξέρω αν λατρεύω τον Kennen εδώ. Ή θα πάρει Κασάντε. Ή θα το στείλουμε έτσι. Και Poppy install. Οκ, έχουμε draft. Μύρο prediction. Άντε να βάλω prediction. Άρα αυτό θέλουμε να δούμε. Fighting. I really do appreciate that one BNK fan that screeches every time. You know, they're just trying to even it out because we know that T1 fans are just pretty loud here in Lol Park today. Το Sylas του Faker είναι treat, παιδιά. Είναι ένα από αυτά τα picks που όταν δουλεύει το απολαμβάνεις όσο παραπάνω γίνεται. Για ο Diablo θα φλασάρει μέσα σε 4 μιλίες. Κάνω παραπάνω damage έτσι. Ο Owner θέλω να δω αν έχει ξαναπαίξει Ambessa. Λοιπόν, φέτος ο Owner από ένα γρήγορο research δεν έχει παίξει ακόμα Ambessa. Πηγαίνω προς τα κάτω και πάρα πολλή ώρα και δεν βλέπω να έχει παίξει Ambessa Owner. Παίζανε το πρώτο game. Δεν θα τη Βάρους. Πάρα πολύ classic, δεν περιμέναμε κάτι άλλο. Έχετε δει το βιντεάκι με τον Faker που κάνει το clear της Ambessa και λέει ότι από όλη την ομάδα εγώ κάνω το καλύτερο clear και το έμαθα και στους υπόλοιπους. Είμαι σε φάση, όπα ρε Faker, τι εννοείς? Ο jungler σου τι κάνει? Γνώμη για το Kubo Coach. Κάτι είδα στο All-Star Weekend, αλλά μόνο highlights. Δεν είδα το event. Του το έμαθε, για να δούμε. Του το έμαθε το clear. Εγώ βλέπω ότι η Ambessa πηγαίνει πάρα πολύ γρήγορα. Πηγαίνει πάρα πολύ γρήγορα. XD. Οπα. Τον έκοψε καλά εδώ. Barrier για να ρουφήξει το Q του Pace. Τον έβασε εσύ, το clear του Faker. Όχι, εδώ αν είχε ignite ήταν kill. Τα minions δεν είναι αρκετό, έτσι. Καλά, εδώ αν ήμουν η Ahri και έβλεπα τα chains φλάσαρα πάνω στα chains, πρέπει να είμαι τρελός. Να βλέπετε, αυτό εννοούσα ότι αμπιουζάρει ο Renekton, αλλά το heal!
Πόσο heal πήρε! Παιδιά, πήρε πάρα πολύ heal εδώ ο Renekton. Η Rek'Sai. Πίστευα ότι ο Renekton το σκοτώνει. Γιατί έκανε stun και μπορούσε να κάνει flash Q auto. Του πήρε και το μπορντάκι, μπαμ. Έχουμε πάλι βρωμόξυλο. Αν με κάνει double scuttle, λιβάρω το game. Καλό φαίνεται αυτό, γιατί ο Pace παίζει με teleport. Δεν έχει κάποιο defensive summoner. Ναι, το clear του Faker δεν ήταν σίγουρο αυτό. Εντάξει, δεν έκανε double scuttle. Αλλά ο Faker ξεκινάει κιόλας από το blue, που έχει μεγάλη σημασία σε ποιο side ξεκινάς. Για απλά αν δεν χάνουμε κατασίες. Αλλά ισχύει ότι υπήρχε κάποτε ένα item που λέγεται Corrupting Potion και ήταν το starting item για όλους. Εντάξει, δεν είναι sustain, παιδιά, πατούσες το Corrupting και έκανες damage και... έκανες damage. Ο Βίκλα στο 6 έχει kill pressure. Κάτι πρέπει να γίνει μέχρι το... γιατί αν ο Faker συνεχίσει με αυτό το HP, δεν αποκλείεται να πεθάνει. Τον πρεσάρει πολύ. Diablo καλύτερος από Pace. Για μένα δεν ξέρω αν είναι τώρα καλύτερος, αλλά ο Diablo έχει ένα από τα υψηλότερα ταβάνια. Βλέπετε, ο Faker ξέρει ότι εδώ ο Vikla μόλις πάρει το 6 μπορεί να τον σκοτώσει, οπότε πηγαίνει back, αγοράζει νωρίς. Και το ρισκάρει. Τον κάνει ο Faker κακό. Μπορεί να σου έλειπε damage με τον Γκάλιο, έτσι πως το βλέπω. Θα έχεις Rek'Sai, Alistar, Ambessa, πάρα πολύ μιλή. Που ήδη είναι μιλή, αλλά τώρα ξέρεις μπορείς να κλέψεις την ultimate του Renekton. Να μπεις μέσα και να βάλεις το σώμα και να κάνεις άπειρο damage με το ulti Renekton. Μπορείς να κλέψεις ulti R και να γίνεις υπερβολικά mobile, να φτάσεις στο backline. Κάτι που ο Γκάλιο δεν μπορεί να κάνει. Το ίδιο και με τον Jarvan. Γιατί το AD carry είναι βάρους και έχουμε πει ότι πολλές ομάδες τρώνε bait και όταν παίρνουν βάρους δεν παίρνουν damage στο mid lane. Oh, nice trade. Oh, nice trade. Ο Clear παίζει καλό Renekton. Και βλέπετε εδώ δεν κυνήγησε γιατί ξέρει ότι μπορεί να μην σκοτώσει. Οπότε πάει να πουσάρει το wave για να χάσει minions ο αντίπαλός του. Όσο περισσότερα γίνεται. Oh my god, εδώ κινδυνεύει. Του παίρνουν πάνω με το ignite και θα τον σκοτώσουν. Θα πέσει με ακόμα auto attack. Και τώρα ο Faker αστοχεί τα chains. Ο Raptor παίρνει την ασπίδα και προσπαθεί με το Conqueror να ζήσει. Αλλά ο Faker μπορεί να τους διαβάζει. Ο Faker διάβασε και το flash από το Raptor και έκανε flash στον τοίχο μήπως και του ξεφύγει. Και εδώ είναι για ποιο λόγο το Sylas είναι insane vs Ari. Είδατε πόσες φορές πρόκαρε το passive του. Όχι, για μένα αυτό το trade ήταν full καλό για την ομάδα των T1. Πήρε kill ο Faker, δεν πήρε kill ο Vikla. Και ο Vikla είχε solo kill pressure στο 1v1 λόγω του Ignite. Αυτό το Ignite έφυγε και τώρα ο Faker μπορεί να παίξει λίγο το matchup πιο άνετα, ώστε να μην μείνει πάρα πολύ πίσω μέχρι να βάλει το πρώτο item. Αλλά στην αρχή δεν τον κάνουν one shot και ο Raptor είναι full HP. Και πάλι σκοτώνει. Στον bot τι έγινε? Στον bot αυτοί οι δύο έχουν χτυπηθεί λίγο παραπάνω. Πήραν first blood, δεν είναι worth trade. Από άποψη gold ναι, αλλά από άποψη game state για μένα όχι. Δηλαδή ξαναλέω, ο Faker στο lane μπορεί να πέθανε μόνος του. Τον έχει πρεσάρει full ο Vikla. Oh, nice τζούκλο. Δεν έχει flash, πεθαίνει. Έρχεται το Jarvan από το side και μπαίνει πάνω στον owner. Το θέμα είναι ποιος θα φτάσει πρώτος με το teleport. Αν φτάσει οι υπόποι σκοτώνουνε. Έφτασε και θα τον σκοτώσει. Αλλά πήρε την ulti της. Κάτσε, μπορούσες να πάρεις ulti Jarvan, no? Was a pretty quick reaction there from Kellen, despite the fact that the turtle port takes forever to get in. He was able to get that punish there. Και βλέπετε τώρα, η διαφορά στο mid ήταν τεράστια και επειδή έγινε το trade στο river που έγινε, δείτε πώς είναι ο Faker. Γιατί το εκμεταλλεύεται καλύτερα αυτό ο Sylas στην προκειμένη στιγμή.
Ο Raptor έκανε flash Q. Δεν ξέρω αν ήθελε να κάνει flash combo ή δεν είχε σημαία, αλλά έκανε flash Q. Παραγωγή. Ευχαριστώ. Και το Charm πέτυχε, τα πάντα perfect τα έκανε. Δεν είμαι σίγουρος, γιατί τη σημαία τη ρίχνει αργά, παίζει να μην είχε cooldown. Αυτό ήταν unlucky. Okay, αυτό που δεν σκότωσε ο Raptor με το Q ήταν λίγο unlucky. If Kellen actually could have stuck around and possibly got a heroic charge into the wall in turret range or something like that, it might have been an extra kill. So the fact that Raptor wasn't able to finish off Owner with that one kill. Για αυτό το game δίνει πολύ παραπάνω content από το... Πέθανε. Πού το stun. Και οι δύο παίζουν στα άκρα. Δηλαδή το top matchup είναι cinema. Οι άλλοι παίζουν πέρι μαυρομόξυλο. Είναι τρομερό series. Τελικός παγκοσμίου. VFX. Το prediction πώς πήγε? Λοιπόν, στο prediction πάρα πολλοί από εσάς είπατε ότι κερδίζει T1. Αλλά αυτό γίνεται πάρα πολύ συχνά κιόλας. Και τώρα ο Silas τρεϊντάρει. Τώρα ο Silas έχει items. Και ο Βίκλα δέχεται παραπάνω damage πίσω, αλλά ο Δράκος ξεκινάει. Το late game πάει για μένα BFX. Αν η Sivir σκυλάρει μπορεί να κάνει 1v9. Οκ, μπορούν να κάνουν stun τον Owner, αλλά δεν πετυχαίνουν τίποτα. Με κάποιο τρόπο το παίζουν να κλέβουν τον Δράκο. Ο Raptor έχει κουμπιά για να φύγει. Τα έχει, είναι το support σου για τον Δράκο. Εδώ ο Κέρια βλέπει ότι η Poppy ανοίγει W. Οπότε επιλέγει να κάνει flash Q. Η Poppy τον πετάει μακριά, αλλά μετά την λοκάρουν κάτω και δεν προλαβαίνει να κάνει stun τον Owner στον τοίχο. Αν εκεί έκανε stun τον Owner, θα τρέινταναν 1-for-1. Raptor now has his Sundered Sky. He got out, did have his flag and drag, didn't have his flash, which was a big concern for looking for that contest. Δεν ήταν το χειρότερο. Όπα. Ξέρω. Αλλά εδώ αν φάει Charm θα πέσει πάρα πολύ low. Ω, παίζει να πέθανε ο Βίκλα. Oh my god, έρχεται ο Jarvan εξ ουρανού. Ήτανε bait αυτό, ήταν υπολογισμένο, δεν έχω ιδέα, αλλά αν πετύχαινε το Charm σκότωνε μόνος του, αλλά επειδή ήταν στόχης θα πέθαινε. Πάμε να δούμε τα replays. Εδώ ανοίγει W, τον πετάει λίγο μακριά, αλλά δέχεται chains. Okay, επειδή ήταν chained up από νωρίς, δεν μπόρεσε να κάνει το stun της στον τοίχο. Αλλά είναι ένας για Δράκο. Και μετά στο mid, ο Faker κάνει πάρα πολύ check. Εδώ πέρα mechanical check, limit check, τα πάντα. Και εδώ λέει τον σκότωσα. God damn it, δεμάσια. Το Rexa είναι balanced. Είναι ok. Τον σκότωσε. Bro, του λείπει 10 damage κάθε φορά. Θα φρικάρω. Renekton παίξε με Ignite την επόμενη φορά, Λεβέντη. Μου θα σου ένα 3-0. Τον έχει γκαπάρει ο Clear εδώ. Αλλά του λείπει 10 damage κάθε φορά. Τον έχει αφήσει 3 φορές με τόσο HP. Αλλά έχω καιρό να δω τον Clear να παίζει. Όντως να παίζει έτσι αυτή τη στιγμή. Δεν είχε καν item, δεν είχε ούτε το Cleaver ολόκληρο. Right. Εντάξει, ακόμα η T1 δεν είναι άσχημα στο game, παιδιά, είναι 800 gold και ξαναλέω το Sivir μπορεί να κάνει 1v9, αλλά αν το Sivir πεθάνει μετά το scaling δεν είναι... Πώς να πω, έχει Ambessa Silas που μπορούν να μπουν. Το πρόβλημα με το Ambessa Silas είναι ότι αν μπουν πολύ deep και η Sivir έχει 3,5 items και βαρέα θα σκοτώσει. Αλλά αν η Sivir είναι dead, καταλαβαίνετε πως αυτά τα δύο picks μπορούν να παίξουν μεγάλο fight. Ο Faker είναι μπροστά, ο Paze είναι μπροστά και οι δύο έχουν κάλει στο botlane, αλλά δεν υπάρχει κάποια διαφορά που θα έρθει από εκεί. Μήπως είναι κάποιο quest. Τώρα ολοκλήρωσε το quest, γι' αυτό είναι τόσο μπροστά ο Paze. Θα ολοκληρώσει μετά και ο Diablo. He's pinging it, he's going. There's no cross map, really. So T1 gonna rotate Paze into the mid lane here. Πώς πεθαίνει το Sivir. Ο Diablo είναι περίμενε όταν δεις να κάνει flash πάνω στον Silas για να πάρει το kill. Homelander παίζουν και άλλα summoners. Έχουμε δει πάρα πολλούς Renekton να παίζουν Ignite, Kennen να παίζουν Ignite. Έχουμε δει διάφορα πραγματάκια. Τον Vikla να είναι half HP από το βέλος του Paze.
Εδώ υπάρχει lane swap, δηλαδή οι Ari και οι Sivir κάνουν recall και μετά οι Ari και οι Sivir πηγαίνουν στα δικά τους lanes. Για να ματσάρουν, αλλά δείτε, ο Pace λέει έχω λίγο free tower εδώ, να πάρω ένα plate, να μεγαλώσω τη διαφορά μου. Diablo is going to come here mid. Few minions lost, so it's what T1 get a return for the 3 grubs. Α, η Rek'Sai έβγαλε Titanic, παιδιά. Έβγαλε το broken item της. Σας λέω, αν πούμε ότι για μία μέρα το Titanic Hydra είναι disabled, η Rek'Sai δεν μπορεί να παίξει League of Legends. Δεν μπορεί να ξαναπαίξει top. Δεν πήγε Eclipse, γιατί αν το Eclipse δίνει 0 HP. Και αν θες να παίξεις Cleaver Sterax και να πάρεις το extra HP, να πάρεις το penetration από νωρίς, να γίνεις βοηθητικός στα fight, δεν μπορείς να το κάνεις με Eclipse. Το Eclipse είναι solo bolo item. Μπαίνω μέσα, προσπαθώ να σκοτώσω τον αντίπαλό μου γρήγορα, αλλά ο σκοπός του Renekton εδώ δεν είναι να σκοτώσει. Το έχει προσπαθήσει, αλλά ο σκοπός του Renekton είναι όταν μπει στα fights να γίνει το μεγάλο τέρας όπου οι αντίπαλοι δεν μπορούν να περάσουν. Ο όνειρο του Spy Death Stance δεύτερο. Wait, μπήκε, αλλά δεν το κλέβει. Θέλει να κάνει ulti στον Kerry, αλλά είναι λίγο χαμένος ο Raptor. Φλασάρει, αλλά τον πιάνουνε. Μπρει πάνω του ο Honor και τώρα ο Diablo βρίσκεται στο front line χωρίς να έχει κάποιο ιδιαίτερο backup και πρέπει να τρέξει με το flash. Ο Kellin φλασάρει πρώτος και ο Kerry είναι πολύ κοντά, ανταλλάζουν flash μεταξύ τους. Ο Faker θα καταλήξει στον τοίχο, αλλά η Ari μου που είναι σε όλο αυτό. Η Ari μου έχει καθυστερήσει λίγο και θα φλασάρει και το Charm ο Faker για να φύγει μακριά. Και αυτό το kill φέρεται δικό του. Ο Βίκλα εδώ φοβήθηκε, δεν είχε cooldown. Κάτσε, ο Βίκλα που έκανε τα cooldowns του. Αλλά ο Clear σκότωσε. Κάτσε ρε παιδιά. Ο Βίκλα δεν έχει ignite και δεν έχει ulti, αλλά ο Faker μπήκε στο fight και ήταν full HP. Τι έγινε? Εδώ ο Raptor τρελάθηκε. Πάμε να δούμε το top trade. This is when the dominance got popped, and I was expecting Doran to just kind of tunnel, but instead he dodged το Q. I don't think he had a tunnel to use there. Λοιπόν εδώ, ο Raptor εδώ για κάποιο λόγο σαλεύει. Και εδώ μπορεί να κάνει ulti τον Kerry, flash μακριά, αλλά μετά πιάνεται, κάνει ulti τον Honor και το damage δεν υπάρχει. Και εδώ βλέπω ότι η Ari μόλις έκανε... Παιδιά, ο Faker, ακούστε με λίγο, έπαιζε ξύλο με την Ari και ήρθε με μια χαρά HP, η Ari 0 cooldowns και σκοτώνει την Poppy. Νιώθω πως εδώ υπήρχε λίγο miscommunication από την VFX, όπου δεν συντόνισαν καλά το fight. Πίστευε ο Βίκλα ότι μπορεί να κάνει κάτι στον Faker. Η απάντηση: δεν μπορεί. Η διαφορά στο gold είναι ψεύτικη. Μπροστά είναι ο Renekton. Ο J4 δεν ξέρω γιατί σάλεψε εκεί. Το Silas του Faker είναι top. Πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή πιο ζέκα και ιστορίες. Ο καλύτερος Silas είναι ο Faker. Δεν τον έχω δει να παίζει κακό game με Silas. Είναι πάρα πολύ αστείο αυτό το ότι μπορεί να πάρει Silas όπου γουστάρει και σμερφάρει κάθε game. Είναι το καλύτερο του pick. Ζούμε σε αυτόν τον κόσμο. Viego's Q is very difficult to balance around not being in the jungle. I think that's why they have to be very careful. The balance team that is. Please δώσε μου κι άλλο. Αλλά δεν έχεις το δικό μου Silas, γι' αυτό βλέπω ακόμα, αλλά αδερφέ μου. Ο Kerry εδώ φέρεται λίγο στενός, αλλά πετάει μέσα τον Raptor και ο Raptor εδώ θα τον τζάρει την ultimate του Honor. Το έπαιξε καλά ο Raptoras. Από άποψη mechanics το έπαιξε πάρα πολύ καλά. Μπορείτε να κάνει combo μακριά, αλλά μπορείτε πάνω στον Kelly που πιάνετε τώρα από το Silas. Και αυτός ο Silas είναι αδυσόπιτος. Θα στοχεί το ulti βέβαια, δεν πειράζει, δεν νομίζω να πειράζει έτσι. Το kill θα το πάρει και μετά θα πέσει. Αδυσόπιτος θα πάρει το kill, θα πέσει κάτω και μετά και κάνει τον Doran. Όπου μαζί με το Herald στο mid, η BFX πάρει και ένα τρομερά επιθετικό move. Και εδώ ο Honor στοχεί το ulti, ο Doran έρχεται δεύτερος, ο Kerry πιάνεται, όλα αυτά σε ένα μεγάλο συνδυασμό. Φτιάχνουν ένα fight όπου η T1 δεν μπορεί να κερδίσει. Sivir βγήκε μπροστά στο Gold. Γιατί εδώ είναι λίγο πρόβλημα ότι ο Kerry είναι πολύ εκτεθειμένος εδώ. Από την άλλη,
Το παίζει πολύ ωραίο ο Raptors, γιατί εδώ δείτε το ulti του και τι κάνει με τον Honor. Οπ. Άρα ο Honor τώρα είναι εκτός fight. Αν το πετύχαινε, είχαν instant kill. Ο Κέλλιν τον μπλοκάρει, δεν τον αφήνει να σκοτώσει. Και μετά ο Faker μπαίνει μέσα και εδώ τώρα που είναι δεν μπορεί να ξεφύγει, φίλε. Πρέπει κάτι να σκοτώσει. Και να πετύχαινε το ulti πάλι dead ήταν, δεν έχει σημασία αυτό. Ό,τι και να γινόταν ήταν πάλι dead. And Faker also missed the keeper's verdict that he'd stolen away. PZ έχει δύο items. Παιδιά, δεν θα κερδίσει BF. Hey, Riot, παρακαλώ ένα τηλέφωνο στο T1 να παίξουν σοβαρά μετά. Έτσι ήταν δεύτερο όντως ο Honor, λοιπόν. Το πρόβλημα τώρα με το Death Stance είναι ότι είναι πολύ νωρίς. Και το damage στο τέλος από το fast, οκ, χιλάρει το pick, το ακούω, ταιριάζει πάρα πολύ στο kit, όχι ότι είναι κακό. Αλλά δεν έχεις μεγάλο HP pool για να το υποστηρίξεις. Λοιπόν, παιδιά, καταλαβαίνετε τώρα για ποιο λόγο δεν διάλεξαν BFX η Gen Z. Γιατί οι Gen Z διάλεγαν αντίπαλο ανάμεσα σε BFX και DK. Βλέπετε γιατί διάλεξαν DK. Εγώ δεν το έβλεπα μέχρι τώρα. Αλλά τα μάτια μου άνοιξαν. Σίγουρα ό,τι και να βγάλετε και LDR να βγάλει είναι τέρας, είναι πάρα πολύ καλά στο game. Το lethality βάρος βαρετό είναι, αλλά είναι και πάρα πολύ safe. Το πρόβλημά του είναι ότι δεν είναι μπροστά από τη Sivir. Όταν παίζεις lethality κάτι, θέλεις με τα αντικείμενά σου να είσαι μπροστά από τον αντίπαλο. Πάντα. Γιατί αν είστε στα even items, ο ένας παίζει crit και κάνει άπειρο damage, εσύ παίζεις lethality, το οποίο τρώει counter από armor. Που είναι κομμαχιώσει τώρα στους χλέ που βγήκανε τελευταίοι. Και δεν είναι μαζί μας πια. Ωπαρε τα δύο control ward. Ο Raptor πάλι μπει μέσα με το Yucho, παιδιά. Αλλά θα φλασάρει, η Poppy τον σώζει. Στο τέλος της ημέρας είναι δράκος και flash για την ομάδα του T1. Άρα οι T1 δεν βγαίνουν άσχημα, αλλά κάνει flash και ο Renekton. Really making me feel like I should be better at League of Legends. I keep blaming the fact that I am getting on in age. He's still younger than you. He is younger than me. However, his reaction time is definitely better than mine ever was, ever. You know, I could have been an infant and I would never have been able to react that well. Αλλά έχουμε games στα χέρια μας. Αυτό, εντάξει, η διαφορά δεν έχει μεγαλώσει. Αλλά ξαναλέω, ο χρόνος τελειώνει. Το ρολόι αρχίζει και τώρα γυρνάει αντίστροφα. Και το θέμα είναι πόση ώρα μπορείς να δώσεις για αυτό. Παίρνουν πάνω στον Honor, το HP του είναι ψεύτικο γιατί έχει death stance, οπότε θα πέσει πολύ παραπάνω από ό,τι βλέπουμε. Τρώει το Charmer, πάλι μέσα, κάνει το all-in για να πάρει το heal και μετά θα καταφέρει ο Βίκλα, πιάνεται. Και να το play για την D1, όπου με 5 άτομα top, τώρα μπορεί να κάνει Baron. Ο Raptor σήμερα δεν ξέρω, το έχει πάρει προσωπικά να χάσει το παιχνίδι, Ο Raptors μάλλον κάτι έχει πάρει σε αυτό το game. Εδώ απλά δεν έπρεπε να δώσει skill, αλλά οι T1 ανέβηκαν 5 άτομα πάνω. Πώς να το σώσεις? Γιατί εδώ πιστεύεις, βλέπεις εδώ και λες ok, ο Silas είναι πάνω, εγώ έχω την Άρη πάνω. Άρα είμαστε παραπάνω. Και ο Alistar να έρθει, είμαστε παραπάνω. Έρχεται ο Alistar, έρχεται ο Varus, μπαίνει μέσα η Ambessa, ο Silas είναι στο fight, η Άρη σου κάνει βόλτες δεξιά και αριστερά. Και ακόμα και η Rex έρχεται με την πι. Clear did get that outer turret in the bottom lane, and is still a big threat on this Renekton, but T1 have taken control of this game. Yeah, Pays now gets the evolution on his Mirror Manor at the same time. That's 3 items complete, as he already had the Edge of Night done. So this Varus is extremely scary, and you can see like Diablo, I believe, is building. Ισχύει πως η Ambessa είναι λίγο άπραγη, αλλά ο Jarvan δεν το έχει εκμεταλλευτεί αυτό. Αλλά παιδιά, τώρα είστε στο T1 Zone. Και στο T1 Zone νιώθεις καλά, γιατί λέγαμε ότι μπορεί να φάνε outskill. Τώρα με τον Baron, το παιχνίδι μέχρι το 30 θα είναι στο δικό τους γήπεδο. Και μπορούν να μεγαλώσουν πολύ τις διαφορές.
all of this control, all of this siege, putting the Sivir on the back foot, they're going to turn that into a turret take here in mid, which is arguably the most important turret right now that T1 haven't gotten. Οκ. Ποιος κερδάει εδώ, έχει πάρα πολύ heal ο Faker, αλλά ο Clear έχει καλά βήματα και καλύτερα levels. Αν βγάλει empowered stun μπορεί να σκοτώνει. Αυτό ακριβώς, κάνει το kill, ο Faker θα χιλάρει τελευταία στιγμή, slice, dice, instant από τον Renekton για να πάρει το kill. Και ο Faker είναι κάτω, teleport από τον Clear, θέλει να φύγει να πάει σπίτι. Και το σπίτι του από ό,τι φαίνεται είναι το mid lane. Θα ζήσει. 2 summoners για kill. Ο Faker δεν κάνει κάποιο summoner και δεν είναι από τα level. Έπαιξαν τη διαφορά. Το anti-heal σίγουρα έκανε διαφορά. Αλλά παιδιά είναι level 17 τώρα ο Renekton. Δεν περίμενε το flash stun. Το περίμενε το flash stun, αλλά περίμενε ότι θα περάσει το W κατευθείαν. Είναι ένα από τα σενάρια, αλλά ο Clear κάνει... Good game. But he maybe wasn't focusing on the fact that Clear had gotten a gigantic lead in this game. And so maybe had some choice words for Doran afterwards. He's like, what did you do to this crocodile, man? Let's have a look at this one. Και εδώ Faker φλεϊμάρει τον Doran. Είναι εδώ βηματισμός στο Q ωραίος. 6-5-4. He needs it so desperately, right? Gets the empowered Q, backs away, waits for his fury and waits for his W. Flashes on, gets the W. Close ήταν πάλι. And has enough damage there with the slice and dice coming up at the last possible second. Ήταν close πάλι, φαίνεται ψύχρεμος εδώ. Αν έπαιρνε και το κανόνι θα του έδινε MVP. And then takes the teleport out. Just gorgeous. Also doesn't take the cannon because he knows that otherwise he'd die. Everything about it just gorgeously well played. Παιδιά, ο χαμένος πηγαίνει loser bracket και γενικά για να φύγεις εκτός θέλεις 2 defeats. Αυτές οι ομάδες είναι ακόμα με 0 defeats, οπότε είναι και οι δύο και αλλά δεν νομίζω να χάσει τη One, μην αγχώνεστε. Ξέρω ότι φαίνεται αγχωτικό, αλλά μην αγχώνεστε. Η Ambessa, για παράδειγμα, τώρα είναι beast. Η Ambessa έχει πάρα πολύ καλό build. Σίγουρα να πάει Storm Razor. Έχουμε δει το build με το Storm Razor, ναι, που σπαϊκάρει διαφορετικά. Δεν πας τα ίδια αντικείμενα, δεν πας Storm Razor και αυτά τα τρία. Νομίζω ότι πάρει στο Essence. Ο Βικάλα, τι έχει πάθει σε αυτό το game? Το καινούργιο item, το Endless Hunger, σε τέτοια champions πάει απίστευτα. Σου δίνει damage, σου δίνει haste, σου δίνει heal από τα spells. Που είναι ό,τι καλύτερο το heal από τα spells. Ο Raptor θα κάνει combo μέσα για να το πάρει και μετά θα κάνει flash μακριά, Raptor, έχεις κάνει πολλά σήμερα, αλλά αυτό θα ήταν λίγο πιο... Όπα, η Poppy μπαίνει πάρα πολύ και πατάει όλα τα ability στο πάτωμα. Ήταν καλά chains από τον Pace, γιατί αυτά τα chains τους προσφέρουν χρόνο. Δείτε που είναι ο Faker, είναι κάτω. Και Tenacity δίνει το Endless Hunger, όχι. What? I'm not sure if he should stay here because there are Omnivam. Tenacity, κάτσε, δίνει 20% Tenacity. What? Γιατί δίνει και Tenacity, από πότε? Faker. Όπα, ο Raptor εδώ θα το κρατήσει, δεν κάνει damage, Rek'Sai. Και ult να κάνει, δεν τον σκοτώνει. Άρε Doran, brother, φλασάρει στο πάνω του. Κάτσε ρε φίλε, πόσο cost efficient είναι αυτό το item? Φλάστερ, έχει πάλι τα... Η Νικολούλη έχει σε λίγο τούνελ. Αλλά θα πεθάνει. Δίνει 65 ED, 20 tenacity, Omnivamp και haste. Δίνει πάρα πολλά stats. Θέλω να δω μαθηματικά πόσα stats δίνει. Να δω πόσο cold efficient είναι με το haste από το passive του. Μου φαίνεται too good. Ο Ρεν είναι ο Μεσσίας. Ο Ρεν ήρθε να μας σώσει. 20%, οκ. Εσύ έκανε με το έχω δοκιμάσει ήδη. Και σε Jarvan το παίζει ο Agurin στο Lethality build, δηλαδή πάει Lethality 2 items και μετά πάει Endless Hunger.
It was actually almost enough damage there, but Clear with the buffed W means that there was no way that Doran was going to do. Δεν ξέρω αν άξιζε αυτό το kill. Να κάνεις flash για να σκοτώσεις τη Ρέξα, γιατί δεν πήρες τίποτα στο map και έχασε ο Jarvan σου flash. Anyway. Η Sivir φτάνει στα 4 items. Είμαστε σε τρομακτικό territory τώρα. Το ξεκινάνε! Επειδή ο Faker είναι bot, θέλουν να πάρουν το teleport. Χτυπάνε οι καμπάνες. Δείτε λίγο τα levels. Ο Honor 16, ο Pace 16, αλλά από την άλλη Diablo και Raptor είναι στο 15. Αυτή η διαφορά στο level σίγουρα μπορεί να παίξει ρόλο. Ναι, ο Renekton είναι 18 και φαίνεται λίγο beast. Είχε 3 items με Sterax που θέλησαν τη shield κάπως. Η ασπίδα του θα είναι τεράστια. Skin παίζει Alistar, Maradoer. Δεν ξέρω, θα κουβαλήσει, θα δούμε Renekton να κουβαλάει game. Δεν μου φαίνεται πολύ περίεργο το ότι θα δούμε Renekton να κουβαλάει game. Όλη η διαφορά είναι πάνω του. Τα παραπάνω gold τα έχει ο Paze, ο Clear και ο Diablo. Πάντα τα AD carries είναι top, αλλά ο Clear έχει ίδιο gold με τα AD carries. Αυτό μας λέει την ιστορία του παιχνιδιού. The Empire ο Clear. Δικό μας παιδί. Παιδιά, όχι GA, Bloodthirster Renekton. Αιώνιος. Κοίτα, τώρα το play ποιο είναι. Σου λέει θέλω Infinity Sivir και μπορούμε να φαϊτάρουμε. Μπορούν να πάνε Infinity Sivir και GA στο Renekton, αλλά αν το κάνουν αυτό βγάζει item και ο Sylas. Αυτό είναι το πρόβλημά του. Ότι ο Sylas έχει πάει το Zonias, αλλά δεν το έχει κλείσει. Οπότε εδώ σκέφτεσαι, θέλω να στολάρω μέχρι το GA για να βγάλει και ο Sylas αντικείμενο. Ναι, ρε φίλε, μπορείς να το κάνεις αυτό, δεν έχεις θέμα. Γιατί η Sivir σου θα είναι πάνω από όλα άνετα και αυτήν θέλεις να δεις να παίζει το fight, που τώρα είναι και 16. Endless Hunger Renekton. Μαζεύονται βέβαια από τώρα γιατί φοβούνται μην χάσουν soul. Οπότε ό,τι είπαμε δεν μπορούν να στολάρουνε οι BFX. Είναι σε ένα σημείο που αναγκάζονται να παίξουν fight επειδή οι αντίπαλοι έχουν τους δράκους. Αλλά εδώ οι T1 κάνουν το σωστό το posture που μου αρέσει. Τους λένε ωραία, είστε στο δράκο, δείτε που είμαστε εμείς. Γιατί εμείς τώρα μπορούμε να παίξουμε δράκο, μπορούμε να παίξουμε Baron αν εσείς κάνετε κάποιο λάθος commit, ωραίο charm. Καλό damage, θα χάσει το μισό του HP. Και τώρα βλέπουν ένα κενό, πήγαν να μπιουζάρουν τον Diablo. Renekton, ο Ιησούς Χριστός, είναι στην πάνω πλευρά του map. Ανοίγει το ulti. Αλλά μια χαρά damage δέχεται, παιδιά, τον κάνουν burst. Κανένας. Ο έτσι ακόμα. Μπορεί να κάνει slice dice και να φύγει μακριά. Αλλά έχει teleport, μπορεί να φύγει και να γυρίσει. Πήγαν να τον μπερστάρουνε. Αλλά το Sterax ήταν αρκετό. Ο Renekton ακόμα είναι στο bot, δεν έχει κάνει recall. Και εδώ αν παίξουν fight παίζουν 4v5. Μπρει μέσα ο Βίκλα, πετυχαίνει Chan, θα κάνουν rebase στον Faker, ο οποίος είναι ακόμα μέσα στο πίτι. Μετά βγαίνει με το ultimate της Ark. Έχουν πιάσει ποιον? Έχουν πιάσει τον Diablo. Είναι πάνω σε όλους. Πεθαίνει από το βέλος. Παίζουν το fight, δεν μπορούν να το κερδίσουν. Ο Kellen είναι τέτοιο μετά ο Βίκλα με το Chan θα πέσει και αυτός. Όλο το fight φωνάζει T1. Και οι T1 θα πάρουν δράκο. Θα πάρουν όλο το team σχεδόν της BFX και θα πάνε και στο Baron. Κατάφεραν να πιάσουν τον Diablo. Και εδώ έφαγαν bait. Πίστευαν πως ο Renekton είναι όντως ανίκητος, αλλά ο Renekton εδώ είναι πάνω σε 3 και ο βάρους του κάνει τίμιο damage. Εδώ με το βέλος, δείτε, μπαμ! Οπότε τώρα φλασάρουν, τον πιάνουν, θα ξεφύγει, αλλά δεν κάνει κατευθείαν recall. Οπότε εδώ αργεί, θέλω να το αποσιάσει και ο Diablo. Faker μπαίνει μέσα, πηδάει τον τοίχο, φλασάρει Ρέξα η Alistar πάνω στον Diablo, μπαίνει μέσα και ο Faker πατάει ζώνιας για να ζήσει. Παιδιά, πόσα dash έκανε ο Faker, πόσα dash έκανε ο Faker σε αυτό το fight, 8.
Νομίζω έκανε 8 dash. 5 από την Άρη, 3 δικά του. Και η Sivir εκεί δεν μπορούσε να ζήσει. Έπρεπε να παίξει μακριά από τη Rek'Sai. Δεν έπαιξε. Faker. A dragon take for themselves or anything like that. T1 just bide their time, come back, take them down. So B&K back to the drawing board here. They still have a scary team fighting composition as it's a great Ολέ, αυτό είναι το damage μας. Βίκλα, έχουμε 3 aggressive items, δεν φίλοι και κάνουμε μόνο τόσο. Αλλαγή pick. Γρήγορα, το χρειάζεται. Πάτε, τι series είναι αυτό, ρε. Σκέψου Σάλλας με το Soul. Actually. Όσο ο Diablo δεν μπορεί να βαρέσει, η BFX δεν κερδίζει με αίτηση. Μα δεν μπορεί να δώσει auto-attacks. Στο last fight παίζει να κάνει 1000 damage και πάλι πιάστηκε. Diablo είναι dead. GG well played νομίζω είναι το game. Και με ρωτούσατε πόσο ο Diablo μπορεί να πιαστεί ενώ έχει pop από αυτό το game. Πάρτε το πώς μπορεί να πιαστεί. GG well played. Κακό game από Diablo, δεν μπόρεσε να βγάλει σχεδόν καθόλου value ενώ ο Renekton παλεύει μέσα σε όλους quadra kill για το βάρους. GG, 1-1. 1-1, ο Paze έπαιξε insane, ο Faker έπαιξε insane, νομίζω πως ήταν... Doran ρε φίλε, κάτσε να τα πούμε πάλι, πού πας? Ρε, Mundo για το Raptor, είναι insane γωνία για Mundo. I do think it's kind of difficult to go for a Sejuani just because you're likely to pick ranged into the top lane. I guess Jace could do both, but we haven't really liked the Jace too much. Jace is the only pick I'm thinking about right now. Και Aurora. Aurora was one that wasn't on the top of my head. Καταλαβαίνουμε όμως ότι αν πάρουν Aurora, Jace και τέτοιες μαλακίες δεν έχουν καλό... Είναι 5 ranged. Δεν μπορούν να επενδύσουν πάρα πολύ ακόμα σε range στην BFX. Αλλιώς το comp τους είναι λίγο κουφό. Αγγεσμού versus Seraphine, τι παίζουμε? Τι support έχει ο Kerry arranged? Τα πάντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά, έχει τα πάντα. Δεν μπορεί να περπατήσει. Τώρα θα πάει άσπρες μπότες, θα βγάλει το item που χιλάρει παραπάνω και να δω μετά πώς θα τον σκοτώσουνε. Δεν έχουν. Το comp τους δεν μπορεί να σκοτώσει Jhin. Δεν μπορεί να σκοτώσει Mundo. Είναι Rise top. What is happening? What is happening with my draft? Yone Maokai. Μιλή ζήτησα, μιλή πήρα. Οκ, engage ζήτησα, engage πήρα, αλλά Maokai? Δεν περίμενα να πάρω Maokai. Ο κύριε λέει να πάρω Yumi. Rakan vs. Seraphine είναι δύσκολο πάλι. Oh my god! Όλα για όλα. Όλα για όλα. Ποιος κερδάει? Λοιπόν, boys, ακούστε τι γίνεται. Σε παρακαλώ να ακούσετε την κάμερα. Thank you. Είστε έτοιμοι? Μέχρι το αυτό το series είναι top. Alright, here we are, ladies and gentlemen, onto the Rift for our third game of this series. As Owner is going to put down the hide-on bush, and the hide-on bush is unfortunately going to be taken out. Alright, Vikla sidesteps. No Flash Frost for Faker this time. Ο Paze παίζει full clean. Paze. And now the test. I'm going to have a look and see how many times Clear has played Rise more recently. I did lose on one a couple of days ago. But otherwise, not too much. Rise top, αντιγράφουνε τον Wounded. As level 1 fighting into Ashe Seraphine. Yeah, it's always a rough time. However, they are giving back as good as they're getting. Ish. Maokai also did get buffed. Δεν, αυτά τα matchups είναι λίγο depression. Across all ranks.
Είναι η τρίτη ή τέταρτη φορά που βλέπουμε ένα Seraphim. Αν έρθει να πεις την αλλαγή DK στη D1, μου αρέσει παραπάνω ο Pace. Θα το ξαναπώ, πιστεύω ότι είναι πιο ταλαντούχος από τον Guma. Παντοδύναμο mechanics είναι ωραίος παίκτης. He is clearing towards his top side though, so isn't too worried about it. And they hawk shot. They have hawk shot, so I guess. Άρα τώρα κοιτάμε πόσο μπροστά μπορούν να βγουν στο lane. Ο Faker παίζει με phase rush και πάλι έχει ξυλιάσει τον Vikla. Άρα μήπως δεν ήταν σωστή επιλογή. Κοίτα, ο Pace μέχρι τώρα έχει κάνει ένα κακό match στα Worlds τότε με τους Gen Z, αλλά έχει σηκώσει MSI. Άρα δεν είναι άνθρωπος που δεν μπορεί να κρατήσει την πίεση. Είναι πάρα πολύ επιθετικός. Ο Pace παίζει τέλεια από μπροστά. Είδαμε με την Jinx όταν έμεινε πίσω έκανε μερικά περίεργα calls. Έπαιζε σαν να είναι μπροστά. Είναι ωραίο mindset. Εγώ παίζω για να κερδίσω, τέλος. Ο Maokai πάει για dive. Ο Maokai κατεβαίνει για dive. Δεν έχει πάρει καν όλο το jungle και κατεβαίνει κάτω. Και μετά βλέπει τον Jin να κρύβεται στο tier 2 και λέει nope. Wow, το Ash Seraphim είναι τόσο ξυλιαστικό. Δείτε πόσα CS χάνει. We do have now Pays going back home was looking a little worse for wear 9-21 in the CS margins, man. This is. Τι μπορείς να παίξεις εδώ αν είσαι ο Keria? Γιατί ο Keria παίζει Rakan, θυσιάζει το lane για να παίξει Teamfights. The ban on the Karma, I think, was a bit of a masterstroke to make sure that T1 couldn't actually stand toe to toe. As Doran hasn't teleported yet, so he's able to use his health bar here quite nicely. Bard εκτός, Karma εκτός, Nico εκτός. Ο Vikla φέρεται να είναι εκτός του Rift σε λίγο, πρέπει να κάνει flash, θα φάει flash από τον Owner. Αλλά το παιδάκι του Raptor μπορεί να καλύψει και ο Faker παίζει έτσι γιατί έχει το αυγό. Ο Pace λέει γύρισα και οι BFX του λένε μάλλον θα γυρίσεις και στη βάση. Ο Vikla το παίζουν αυτό. Θα του πάρει το αυγό. Περίεργα πράγματα εδώ. Ο Faker χάνει το αυγό του. Ο Raptor τους πάει θέλουν να γυρίσουν στον Honor εκεί για να παράγουν flash για passive. Και μετά ο Raptor είναι στο invade, το βγαίνει σε λίγο αυτό το camp. Η Seraphim θα κάνει move να τον βοηθήσει ή θα παίξουν εδώ πέρα για αυτό το play, για το mid. Γιατί τι θέλουν, φίλε, θέλουν ο Vikla να φτάσει στο σημείο που έχει upgraded bottes, lifesteal από τον Blade. Και εκεί ο Vikla δεν ξανατρώει damage. Η Anivia δεν μπορεί να του κάνει πάρα πολύ ζημιά γιατί τα χιλάρει πάντα. Αν τα πάρει και αυτά είναι huge. Bro, ο Maokai είναι meme champion. Prove me wrong. Εντάξει, μια χαρά, ο Pace το ψιλογύρισε. Είναι μόλις 11 CS πίσω. Οι BFX σήμερα στο draft έχουν μαγειρέψει απίστευτα καλά. Βλέπετε, μια χαρά το παίζουν εδώ. Τον Trey. Ω, Raptor, γιατί είσαι ακόμα εκεί? Πλάκα κάνεις. The GOAT! Αν φάει το slow pace να μην φτάνει. Αν φάει το slow pace να μην φτάνει, ο Faker να βαρέσει και πήρε level. Ο GOAT του jungle. Πήρε και το flash του Faker. Πήρε το kill. Ο Faker δεν έχει passive. Oh my god. Παιδιά, αυτό είναι που αποκαλούν Smurf. Ήτανε το τέλειο invade. Δεν ξέρω πώς να το χαρακτηριστώ. Ήταν το τέλειο invade. Even the Korean analysts who were saying BNK greater than D+ and stuff like that weren't expecting them to take most of them take wins here. I mean, γιατί μπαίνει εδώ και το ακούστε τι κάνει, τον τρεϊντάρει επιθετικά ενώ ο Yone πηγαίνει back και τον bot του χάνει. Δεν τον πετυχαίνει το stun, φλασάρει ο Faker. Υπάρχει ένα μικρό κοινό το οποίο μπορεί να πατήσει και παίρνει και level εδώ. Να είμαστε σίγουροι ότι θα πέσει. Τον bot ψιλογυρνάει. Λοιπόν, ο Sen του θέλει να δει τον Kellin να πηγαίνει
Πώς το λένε? Echoes of Helia. Και αν δεν δει Echoes of Helia θα πάει mental. He lived with 6 HP. And now he has his ult. He's just hunting this Wukong over and over again. And he knows, guess what? The owner doesn't have his ult. Έχει level 6. Ο Raptors έχει level 6. And don't fight Raptor. Δείτε πόσο aggressive παίζει. His name is Raptor. Doesn't have smite, so Το πήρε. Doesn't seem to worry about it. Θα συνεχίσει το invade. Τι λέτε, η Seraphine και κάνει και αυτή move. Ο Maokai μου κάνει bullying και έναν Wukong. Bullying. Πάει για τον dive. Τα πετυχαίνει όλα. Ένα κόμμα και μπορεί να είναι αρκετό. Και είναι solo kill για τον Βίκλα πάνω στον Faker. Δεν ξέρω τι γίνεται, παίζουν πίσω από το tower τους. Έχουν βάλει οι BFX, κάνουν επίσημα διόδια στην αρένα του LCK. What? It's the year of Vikla, Wolf. I think it's the year of Vikla again. Yeah, I think it might be. It took a little bit of time off, but now I think it's the time. Βλέπουμε το late game. Οκ, το late game το δέχομαι, αλλά βλέπετε τι γίνεται. Whatever, he gets the champion. That's the one. Βλέπετε τι γίνεται. We haven't looked at the top lane matchup, but Clear has generated the advantage that you want to see with that swap of the Ryze into the top lane. Στο top είναι 500 gold μπροστά, ο Ryze κερδίζει. Στο jungle ο Raptor παίζει το καλύτερο Maokai που έχω δει στη ζωή μου. He got the flash to get the egg earlier, and now he knows no egg. Yeah, and he already called it as well. Gets the knock up, gets that perfect setup and τα πέτυχε όλα. Τα πέτυχε όλα και μετά το flash που έλειπε ήταν πρόβλημα. Ο Clear εδώ δεν έχει flash, έχει πιαστεί. Αν είχε W μπορεί να έτρωγε τον owner που δεν είχε και αυτό στο δικό του summon. Τώρα το bot είναι open. Ρίζες! Υπάρχει arrow. Υπάρχουν ρίζες, Veli, Charms, παίρνουν πάνω στον Pace. Ο Pace μερφάρει. Τι έπαιξε ο παιχταράς εκεί. Και το Arrow πετυχαίνει τώρα. Το damage δεν είναι αρκετό. Τα volley, τα μπλοκάρει ο Keria. Ο Diablo πάλι παίζει επιθετικά, όλοι είναι low. Κάνει το drift. Φλασάρει το knock-up. Μπαίνει μέσα ο Maokai. Το παιδί του δεν μπορεί να σκοτώσει. Δεν υπάρχει damage. Αλλά ο Keria έχει θέμα, παιδιά. Δείτε ο Diablo τι βήματα έχει πάρει. Περιμένουν πίσω από τον τοίχο. Θα τον νταϊβάρουν αυτό. Το θέμα είναι ποιος θα πεθάνει. Και οι δύο. Θα πεθάνουν και οι δύο. Το έπαιξε τόσο καλά ο Pace. Αλλά και μετά και ο Diablo σμέρφαρε με τα movement, πήρε double kill η Seraphine. Πήρε double kill η τραγουδίστρια. Ρε ο Pace, δείτε εδώ τώρα gameplay. Όχι εδώ, δείτε μετά gameplay. Ρε μπαίνουνε. Ρίζες, τις μπλοκάρει ο Keria, φλασάρει μέσα από το τραγούδι ο άλλος. Πετυχαίνει το root στον Diablo. Ο Diablo δεν μπορεί να πάρει άγκρο από το tower. Το έχει ο Kelly που τρώει damage. Το Arrow δεν σκοτώνει και μετά και οι τρεις είναι low. Έχουμε τον μερά παιχνίδια. Φλασάρει μέσα από τον knock-up. Άπειρο damage στον Keria που έχει το quickness αλλά δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Και ο Wukong είναι ακόμα top. Τον βλέπουν τον Wukong. Τέλειο, τέλειο. Παιδιά βλέπουμε παιχνιδάρα. Για άλλη μια φορά. Yeah, Diablo was able to take that first turret shot. They got the reset, so it's not doing that massive amount of ramp damage. As now Clear and Doran continuing to fight. Slashing Maelstrom comes in here as Clear looking to escape and is going to be able to do so. Καλή ανταλλαγή, δεν πεθαίνει κανείς. Oh my god! Τελικά πεθαίνει! Ο Doran ξυπνάει. Για όποιος το planer κερδίζει το lane, ο άλλος το planer κερδίζει το game. Δεν ξέρω αν το έχετε δει, οπότε... Παιδιά, εγώ φταίω που γύρισε να πεθάνει. Κυριολεκτικά περπάτησε στον θάνατό του. Αλλά και ο Doran είναι nasty με τα κουμπιά του. Οκ, nasty. Αλλά ο Raptor συνεχίζει με το counter jungle και συνεχίζει με το dive. Θα το ποπάρει το Ghost, αλλά... Diablo 1100 gold μπροστά σε λίγο item. Θα πεθάνει πάλι. Φήμες λένε ναι.
And getting money for pace could be a good thing. Doran misses all of that farm. Νόμιζα είναι ο Χουκόγκ. Τι κάνει το AD. Το AD χέρι μου, τι κάνει εκεί. Νόμιζα είναι ο Χουκόγκ. Δείτε τι κάνουνε, παιδιά. Δείτε τι κάνουν για να πάρουν gold. Καταλαβαίνουν πως έχει μαγειρευτεί όλο το game και στέλνουν πάνω όλη την αρμάδα των T1, 4 άτομα, για να φάνε τον clear. Αυτός δεν έχει ulti. Περιμένει το wave, έρχεται ένα arrow, δεν νομίζω να βοηθήσει. Αν και πιάνει τον Keria και αυτό μπορεί να του πάρει το wave. Πήρε 2 minions. Εδώ νομίζω πως ήταν mistake του clear, ρε φίλε, γιατί δεν το έπαιξε καλά. Είδατε πόσο τρόλαρε. Του στείλανε 4 άτομα top. Holy. By the way, το prediction από άποψη πόντων είναι πολύ κοντά. Θα το πάρουν όμως, δεν είναι ένα κακό play το T1. Send to this item που έχει Seraphine. And he's now got 3 daggers. He's full build. My goodness. Όχι, όχι, δες. Ξέρει ulti. Ο Μάοκα είναι σχετικά κοντά. Αν πάρουν το αυγό, ακόμα και εδώ που είναι τώρα είναι ok, αλλά δεν μπορούν να του πάρουν τίποτα. Tanky Anivia. Δεν έχει blade ακόμα ο Γιόνε. Γι' αυτό ο Γιόνε το μόνο damage που έχει είναι το longsword μέσα από το lifesteal. Ό,τι άλλο stat έχει είναι... Πρέπει να πάει back. Σε αυτό δεν πας χέλια, το πήγε τώρα, είναι αργά. Βίκλα έχει flash, αλλά ο Doran τον πιέζει πάρα πολύ και τον σκοτώνει εδώ. Ρε Doran, παλιό σμέρφερ! Τι έχεις πάθει σήμερα κι εσύ? Are we sure we lost game 1 to these guys? They keep kind of coming near me and I press R and they die. I'm not really doing anything skillful. I'm killing them. And Doran's just the punish. Για ο Doran είναι λοκαρισμένος, σούπερ λοκαρισμένος. Μπαίνουν πάνω στον Diablo. Αυτός πιλάρει τον εαυτό του με ένα καλό άρο και θα σκοτώσουν τον Owner εδώ. Αλλά και ο Diablo φαίνεται να έχει θέμα. Πάλι κλικάρει επιθετικά, δεν ξέρει πώς να ξεφύγει. Οι ασπίδες είναι πολλές. Η Seraphine δίνει πάρα πολύ heal. Περιμένει ο Faker για να σκοτώσει, αλλά δεν μπορεί γιατί είναι πάρα πολύ μακριά τώρα. Ο Diablo στο κάνει το flash, αλλά πάλι δεν τον φτάνει. Αφήνει το slow, πετάει το stun, δεν το πετυχαίνει. Diablo καητάρει, πετάει το slow, γυρνάει πάνω στον Faker. Το Charm πετυχαίνει. Ο Diablo είναι ο GOAT! Ο Diablo είναι ο GOAT, παιδιά, δεν το πιστεύω. Παιδιά, βλέπετε μηχανικά πώς το παίζει As. Oh my lord. Δες τι έκανε ο Rai στην αρχή. Τα μάτια μου ήταν πάνω στην As. Ωραία, τώρα είναι 5v4. Ο Raptor λογικά το call είναι split, γιατί εδώ ο Raptor λέει πάω να πάρω το δράκο. Ο Rai εδώ το arrow πετυχαίνει και δείτε τον Diablo. Καλά, και ο Kaelin του έδωσε άρρωστο heal. Αχ, το W του Faker ήταν οριακό. Και εδώ γυρνάει να βαρέσει, γιατί του λέει ο άλλος θα σε χιλάρω, αλλά δεν τον χιλάρει, του είπε ψέματα. Ισχύει, δεν υπήρχε χίλα μετά από τη Seraphine. Help me! Είναι insane. Σας λέω, παιδιά, αυτό το παλικάρι είναι ο επόμενος ruler, ο επόμενος Viper. Δείτε τον τώρα που είναι νωρίς, για να λέτε ότι έχετε δει τα games του, τα original. Should be able to grab it. There it is. I think we don't have a lot of game on our hands in this one. The game has drifted over to the other side. Αν πετύχαινε μπορεί και να σκότωνε. Ο Doran πάει επιθετικά γιατί έχει τον Wukong μαζί του από πίσω. Ο Βίκλα λέει, παιδιά, θα το κάνω derby, μην ανησυχείτε. Παλιός καλός Βίκλα. Πρέπει να κάνει ulti owner για να είναι σίγουρος. Αλλά ο Βίκλα θέλει να το κάνει derby. Πάμε λίγο. Λοιπόν, κουβαλάει ο Doran, ναι ή όχι? 1 για ναι, 2 για όχι. Η διαφορά είναι 4.300 gold. Ο Doran είναι 1.000 μπροστά. Παιδιά, είναι ο Doran. Οκ, παίζει insane σήμερα. Με τη Rek'Sai έπαιξε λίγο κουτσά. Είμαστε μεικτοί. Είμαστε μεικτοί.
Αυτό σκέφτομαι ότι αν ο Kennen καταφέρει και φτάσει στο backline και χτυπήσει τώρα Seraphine μαζί, τους κάνει one shot. Με το πόσο fed είναι. Δείτε εδώ, πάει για Shadow Flame. Κάνε poll, το poll είναι το chat. And we'll see whether B&K can play around it effectively. Storm Surge is finally done here for Pays, but Diablo is so close to item number 2, which is a little bit ridiculous. And probably has enough money for it now, but is instead intent on farming close to a 60 CS gap. 55 right now on the cards. As there is Fan Medanza done, and a crit cloak as well. Jin is not a champion that does Η Yas θέλω να δω τι damage θα κάνει, είναι μπροστά ένα ολόκληρο item. Παιδιά, το Jin σας έφτεξε. Εσείς πιστεύετε ότι το Jin φταίει εδώ πέρα? Τώρα μεταξύ μας, πιστεύετε ότι το Jin φταίει? Παρακαλώ, κρατήστε τα opinions για τον εαυτό σας. Όταν παίζεις Rakan εναντίον ένας Seraphine, πώς θα βγάλεις lane? Δεν έχει support να παίξει ο Jin. Ο Jin είναι το pick που μπορεί να παίξει εναντίον ένας Seraphine, γιατί έχει το range, μπορεί να παίξει από μακριά. Δεν είχε open support. Η Karma ήταν εκτός, η Nico εκτός, ο Bart εκτός. Nami, έπαιζες Nami εδώ μαζί με Jin, κάτι τέτοιο? Δεν ξέρω. Γιατί ο Keria θυσίασε το laning phase για να παίξει Teamfights. Πήρε το Rakan για να παίξει Teamfights, ήξερε ότι θα χάσουν. Ο Νότλους δεν θυμάμαι, να σου πω την αλήθεια. Αλλά δεν φταίει το Gino που έχει μείνει τόσο πίσω. Να θυμηθούμε ότι ο Wukong έπαιξε top, ο Wukong έκανε 2 ganks στο top, ενώ οι άλλοι έτρωγαν dives, γιατί μετά από ένα σημείο ο Wukong δεν μπορούσε να ματσάρει στο bot side, φοβότανε. Έμπαινε στο jungle του και έβλεπε ένα δέντρο. As Ona is just like, why Keria? Why did you bring him over here? As Mindpickler is just going to snap back. Doran is there. Rise top για να παίξει versus Kennen. Που ούτε αυτό τα πήγε άσχημα. Να θυμηθούμε ότι ήταν 500 gold μπροστά στο laning phase ο Clear, αλλά έφαγε τα ganks. Ρε, fully playable είναι η T1 αυτό το lead. Μια χαρά το γυρνάνε. Και ξαναλέω, είναι as. Εναντίον Wukong, εδώ αν ο Wukong μου πάει Steel Caps Round Wins. Πράγμα, Steel Caps Round Wins, παιδιά, αυτό είναι το play σε αυτό το game. Blue buff, which is pretty good for Ash. And how does T1 get in here? Like, really, more specifically, how does Doran get in here? Ο Sent είναι full hypeαρισμένος με τη Seraphine. Θέλει να τη δει να χιλάρει 800άρια. Ρε, ο άλλος σας το χίτα Q στο δράκο, μου φαίνεται. Λοιπόν, Soul Point, Infernal Soul Point και είναι Infernal σε ένα... Παιδιά, το comp τους για Infernal Soul νομίζω πως είναι από τα καλύτερα που έχουμε δει. Το προκάρουν όλοι, το προκάρουν εύκολα και παίρνουν πολύ καλό value από αυτό. Ωπα ρε. Αν πεθάνει ο Doran είναι πρόβλημα. Το παίζει ο καημενούλης, αλλά πώς να ξεφύγεις από αυτό. Βίκλα με 400 gold στην τσέπη. Ακόμα και το Arrow ερχότανε. Και ανοίγουνε Herald Bot και αυτό το Herald μπορεί να δώσει άπειρο gold στον Yone, όπου ο Yone είναι 1200 gold μπροστά. Αν του πάρει τα solo plates θα βγει 1700. Frustrating, taking 2 plates immediately. And the bottom lane, like they're getting this mid-turret plate gold, while the bottom lane has a herald crashing into the inner. The macro is once again γιατί η BFX παίζει έτσι? Και δεν το λέω για να τους υποτιμήσω, αλλά δεν είναι καν ότι η T1 παίζει άσχημα, είναι ότι η BFX παίζει σε top επίπεδο. Εδώ να μου πεις, οι KT κέρδισαν τους Genji στο παγκόσμιο, οπότε όλα είναι δυνατά. Το θυμήθηκα και συγχύστηκα τώρα. Η Seraphine έχει 2 items και το tier είναι σχεδόν στακαρισμένο. Αυτό σημαίνει συνεχόμενο heal από την Seraphine στον πιο low teammate της. Για κοίτα, το draft ήταν περίεργο γιατί αυτοί πήραν Anivia για να παίξουν versus Ryze. Το Ryze πήγε top για να παίξει versus Kennen σαν ok matchup, ρασάρουνε Baron. Ο Maoka είναι bot, ρασάρουνε Baron. Έχουνε damage, πέφτει σχετικά αργά. Η Seraphine As μπορεί να δώσει value, το τρώνε teleport από το πίσω.
Ο Doran πάει για ένα deep web flank. Ο Maokai είναι λίγο πιο μακριά, μπορεί να ρίξει ρίζες. Το Arrow κάνει λίγο damage, λίγο CC. Έχουν πάρει τον Baron. Και τώρα τρέχουν μακριά. Παιδιά, οι T1 πάνε για να κάνουν τη ληστεία της δεκαετίας. Όσο ο Doran στην πάνω πλευρά παίζει ξύλο με τον Clear, αλλά χάνει και την δεύτερο kill. Teleport από τον Owner είναι αυτός. Ποιος είναι? Ο Jin. Θα φύγει. Πήρανε 3 Baron. T1? T1? Άκω, θα μας παίρνουμε. Τώρα θες να μου πεις ότι κατάφεραν και πήραν τον Baron έτσι. Ο Doran πήγε για το flank, δεν ξέρω τι είδους flank ήταν αυτό, μάλλον δεν... Ήθελε να κόψει το fight, ήθελε... Είναι low, αλλά τι heal ήταν αυτό, Θεέ μου, η Seraphine τη healer εδώ πέρα, το είδατε. Μαζί με το Silvo και μετά το heal της Seraphine τους κρατάνε ζωντανούς. Ο Diablo τρέχει αμυντικά, ο Raptoras επιλέγει να παίξει πάνω στον Keria και μετά το ultimate του Vikla δεν πιάνει σχεδόν τίποτα, φεύγει πάλι πίσω. Εκεί που είναι το red buff. Προσπαθούν να ζήσουν, αλλά ταυτόχρονα που σάρουν και τα waves, ο Clear έρχεται με teleport. Ενώ ο Vikla σε ένα περίεργο 2v1, παιδιά, έχουμε ένα engage εδώ με το arrow του Diablo να πετυχαίνει κάποιον από το chat. Ελπίζω να είσαι ok, φίλε chatter. Πιάνουν πάλι τον Doran. Η Pan κουβαλήσει και μετά δεν κουβαλάει με τίποτα. Όσο ο Clear ανοίγει όλο το κόμπο πάνω στον Faker. Και ο Faker μένει low. Ο Clear χάνει την ασπιδούλα του, ενώ ο Honor έχει πηδήξει τον τοίχο για να φύγει μακριά. Χάρουνε πάλι ένα kill και οι BFX ένα γρήγορο rotate για να παίξουν στην κάτω πλευρά και να πάρουν το tower. Ενώ ο Diablo έχει flash, έχει barrier, παίζει πάνω στο αυγό και ο Faker δεν θα ζήσει με τίποτα από αυτό. Οπότε τώρα αλλάζουν το aggro του στον Keria που και να κάνει jump, δεν μπορεί να κάνει jump κάπου για να ζήσει. Πεθαίνει. Και την double kill στον Diablo που κρατάει το flash του και τώρα πιέζουν για inhibitor. Τι συμβαίνει? Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Ρε, πιάσαν πάλι τον Owner. Και ο Diablo είναι κοντά να αφήσει ένα slow, τον σκότωσαν. Raptor πέθανε. Ο Raptor, παιδιά, ο Raptor πέθανε για να πάει 1-1-11. Για να έχει μόνο άσους, teleport. Θέλουν πάλι τον Vikla, δεν σταματάνε να παίζουν ξύλο. Βλέπουμε 24 λεπτά game και παίζουν μόνο ξύλο. Ο Diablo πηγαίνει back, παίρνει Infinity και Hex Drinker. Είναι 5.000 gold πάνω. Οπότε τα items του Jin δεν έχουν καν νόημα. Αυτός έχει item στη βάση, ολόκληρο item, αυτό είναι το αστείο. Ότι αν πάει back... Δεν είμαι σίγουρος τι κλείνει. Ναι, ο Raptor το ίνταρε, σίγουρα δεν είναι σου. Επειδή ο Raptor πέθανε, true. Oh my god, Faker. Δεν έχει ultimate το Vikla, το ξέρουμε. Δεν έχει και τα skill shots. Φαντάζεστε τώρα να χάσουν επειδή δώσαν το soul. Δεν το δώσανε, δεν το πήρανε. Να το θέσουμε καλύτερα. Έβγαλε Witchend. Okay, I'm ready. How many teams have come back from a 14,000 gold lead this season in the LCK Cup? Just one team, actually. Which team was that? It was T1. Παραλίγο τον κλόνο. SK Telecom, of course, the previous team. That was the previous team. It was under the T1 banner after the rebranding. 6. Δεν είναι 6 ο Infernal, είναι 3. Against KT Δεν ξέρω γιατί λέει Rolster, 6. their telecom rivals. Got it. Δεν είναι 6, στα 6 είναι broken. Still hope. T1 fans. However, it is looking a little dire, and Diablo is doing a lot of damage here this game. Ο Diablo δεν ξέρω, λίγο τα μισάρει τα arrows, τα πετάει λίγο λοξά. Α, κάτσε, ο Infernal δίνει διπλά stats στη Riot επειδή είναι... Οκ. Ναι, το ξέρω ότι έγραψε το screen, αλλά για κάποιο λόγο το screen μέτρησε ότι έχει πάρει η ίδια ομάδα 2 και σου έλεγε ότι δίνει 6. Δεν ξέρω τι παίζει με αυτό. Which is not necessarily that bad. Αλλά δίνει 3. Find a flank angle, but they don't have a lot of vision, they don't have a lot of control, but maybe it could be some sort of crazy Kennen, Wukong, Rakan, Wombo combo onto 5 people. Yeah, Clear is about to actualize though.
Ο Ράπτορας εδώ δείτε πώς περπατάει. Αδερφέ μου, είσαι μόνος σου έτσι. Αλλά δεν τον ενδιαφέρει πριν μόνος του. Εγώ είμαι owner. Για πάρω τον αντίπαλο jungler τόσο hard, 38 gold και πάλι χάνω. Οπα, τον πέτυχε πάνω στον dash. Και μετά τρώει και root, το κάνει cleanse στον εαυτό του. Ο Diablo πάλι περπατάει ρε φίλε επιθετικά λες και είναι frontline. Δείτε το τι κάνει, το βλέπετε, έχει μείνει ακίνητος και βαράει το Wukong. Είσαι ψυχάκιας λεβέντη μου! Τους σκότωσε και τους δύο. Τους σκότωσε και τους δύο, περπάτησε ευθεία. Εμπιστεύτηκε ότι η Seraphine μπορεί να δώσει το heal. Και η Seraphine δίνει πάρα πολύ heal με αυτό το build. Βλέπετε συνεχόμενο εδώ πέρα στην 30 στην 30. Και μετά φλασάρουνε στον Doran, τον έχουν κάνει one shot. Το παίρνει το κιλοβίκλα. Και σε ένα σενάριο 5v2 που σάρουν και να πάρουν το win. 2-1. Ο Ράπτορας μπαίνει deep, αλλά τους ενδιαφέρει. Ο Keria πετάει το 2-man knock-up. Φαίνεται promising, αλλά ο Diablo δεν έχει σταματήσει να δίνει damage και μετά ο Clear περνάει ένα combo με το... Δεν είχε κάνει το actualizer τώρα που το βλέπω, το είχε σε cooldown. Από τους αφήνει πάρα πολύ low. Παίρνουν πάνω στον Diablo και ο Diablo φλασάρει και τους παίζει 3v1 μέσα στη βάση. Λεβεντόπεδος. GG! Of the rest of the litter that are available. I think the Nautilus pick was super smart because if you're T1 you need any way to Τι get on τζάγκλες έχουν μείνει. Η Σετζουάνι έχει μείνει. Το Ναφίρι Κιγιάννα έχει μείνει. Ο Βιέγκο έχει μείνει για τον Owner που έπαιζε πολύ καλό Βιέγκο. Δεν ξέρω αν κάποιος θέλει να παίξει Malphite εδώ. Ο Ζαχέν θα μπορούσε, αλλά βλέπετε ότι φεύγουμε πολύ ρε φίλε. Τώρα εγώ μιλάω για picks που δεν είναι τόσο super meta. Είναι 50-50. Give this Lucian problems and also match the Twisted Fate in rotation. Malphite. That's a Malphite. That is certainly one way to get on top. Γι' αυτό μπάνερες Mundo για να πάρεις Malphite. And he's gonna lock it in. Malphite has been not all that successful here in the LCK, but thankfully Faker already played Silas in this series. Ναι, αλλά δεν ξέρουμε που πάει. Έχουν ακόμα μερικά πολύ ωραία flex. Πάρα πολύ ωραία flex. Εντάξει, έχω πει ότι αν πάρει... Δηλαδή εδώ, αν ήμουν ο Raptor θα έπαιρνα Mumu. Δεν κάνω καν πλάκα, θα έπαιρνα Mumu. Οκ, θα το έκανα insta-lock κιόλας. Είναι η τέλεια αγωνία. Φαντάζεσαι. Τι θέλει να πάρει, μπορεί να πάρει και να κάνει φάνο. Εγώ σας είπα, εναντίον Malphite μου αρέσει να παίζει tanks. Είναι το χειρότερο tank versus tanks. Το ακούω, μπλοκάρεις και το top lane που θέλει να πάρει μετά. Δηλαδή εδώ οριακά ο Doran παίρνει Aurora και ο Faker πικάρει στο mid Syndra. Το ακούμε. Για να δουλέψει το draft κάποιος, αλλά μετά έχεις triple AP topside, όπου δεν κάνει γιατί θες κάτι physical damage, εκτός αν το ρισκάρεις. Πάρει Jax. Ναι, γιατί μετά έχεις triple AP topside, ήταν αυτό που σκεφτόμουν και αυτό που μπλόκαρε λίγο. Και παίρνει Jax, από το Jax εδώ πέρα... Είναι μεγάλο skill matchup, μεγάλο τερορίστα matchup. PFX, T1. Φύγαμε παιδιά, predictions. Πρέπει να κάνουμε predicts. Είπαμε βάλτε 10 πόντους, όσους πόντους θέλετε, δεν χρειάζεται να βάλετε φίλε 10.000 για να μπείτε στο prediction. Θέλω να μου πείτε πρακτικά ποιος πιστεύετε ότι κερδίζει. Να έχω μία εικόνα από το chat. Οκ, αυτό θέλω παραπάνω απ' όλα. Φύγαμε! Φύγαμε! Locked. Τι locked ρε? Γιατί λέει locked? Έκανε ο Σεν του μαλακία. Σεν του ξανακάντο. Το ίδιο! Ρε Ιταλέ! This is such a statement series from Diablo, and the drafting here in this fourth game
reflects that as well. Κάντε μπαν τον Ιταλό. Looking forward to seeing what they can make of it, but this time around I feel like T1 have a much better looking draft in comparison to the last game, right? This one looks like Σεν του, άστο φίλε, άστο, μην πατήσεις τίποτα, οκ, μην πατήσεις τίποτα, άσε αυτό που έβαλε, εντάξει. even with much more even footing in the draft. Let's get into it. Έβαλε κάτι, δεν ξέρω τι έβαλε. Ποιος κερδάει? T1 BFX. Μα είναι ανάποδο. Δεν πειράζει. T1 BFX. Αλλά είναι ανάποδο, να ξέρετε. In the fan chants for BNK this time around, we'll just have to see whether they lose because that wasn't there, or whether it is not actually a factor. Send to is the problem. Yeah, Θα πάρει ανάποδα το keyboard μου. Δεν πειράζει, πάμε να δούμε game. Είναι λίγο παιδιά different asides, μη φάτε bait, βάζετε στο όνομα. Φύγαμε game, game 4. He is just going to eat rock. That is what he's thinking about doing. Whether he can make owner's life bad. Παιδιά, τα παράπονά σας, tag τον Send του, εντάξει, tag τον Send του. As we're going to see a little bit of a trade here, but I think that messing up the pathing of the Malphite and just kind of slowing him down a little bit can be really strong, especially because Malphite. The thing about Malphite in the jungle, one of his biggest weaknesses is he doesn't want to interact with the other jungler most of the time ever at all. Βάλε doesn't do anything, and Raptor will be happy to continue to fight. Λοιπόν, παιδιά, τα ads θα παίζουν πριν το game για να είμαστε μέσα στο game free. Παιδιά, δεν πειράζει, βάλετε πόντους, αυτό έχει σημασία. Have a slightly stronger draft here. They have the right tools to kill Diablo, and that's the whole. Λοιπόν, ο Malphite παίζει με Red Smite, το οποίο άμα ακούγεται λίγο meme, αλλά είναι και electric, εντάξει, μπορεί να κάνει λίγο extra damage. Εμένα μου αρέσει το green, το έχω εξηγήσει. Ο Doran τα πάει αρκετά καλά για αρχή στο top lane και είναι ένα μάτσα που θέλω να βάλουμε λίγο τα μάτια μας πάνω του. Ενώ ο Malphite είναι σε φάση, μου πήραν το jungle. Okay, δεν έχω jungle και τώρα πρέπει να κάνω 50-50 το που πάω. Αλλά είναι καλό 50-50. Γιατί εδώ ο Malphite κάνει flip το που πηγαίνει ο Trundle. Και το κέρδισε, γιατί εδώ ο Raptor ψάχνει τον Malphite, το βλέπετε. Ψάχνει να βρει που είναι ο Malphite. Αλλά δεν έχουν βάλει ward στο blue και δεν ξέρουν ότι ο Malphite έχει ξεκινήσει ήδη το άλλο side. Άρα εντάξει, ο Owner δεν θα χτυπηθεί πάρα πολύ και σε tempo είναι μια χαρά, απλά είναι αυτό λέγεται vertical jungling. Παιδιά, τι είναι το vertical jungling? Καθαρίζεις ένα side μόνο. Οπότε τώρα ο Trundle πήρε όλο το bot side, ο Malphite πήρε όλο το top side. Αλλά ο Trundle είναι αυτός που μπορεί να φορσάρει gank στο bot και να επιτρέψει στον Lucian να παίξει λίγο πιο άνετα. Το ότι εδώ παίζουν trade, το κάνουν γνωρίζοντας ότι ο Trundle παίζει να είναι κοντά. Diablo was ready to play the game. Oh yeah. He has got plenty of warm hugs from Kellen. Melio's abilities are just the best. Σε αυτό το game είμαι ο μεγαλύτερος T1 fan που έχετε δει στη ζωή σας. Θα κάνει το αυτό προς τα πίσω να δει που είναι τα wards, θα δει το wardάκι είναι στο river, το κάνει cancel και αυτόματα ξέρετε τι γίνεται, αλλά όπα! Ο Trundle δεν έχει smite και ο Malphite έχει πάρει το ένα scuttle και έχει smite, οπότε ο Trundle δεν μπορεί να βαρέσει. Εύκολα. Nice ignite. Ο Keria δεν αστοχεί τα hooks, είναι πάρα πολύ λοκαρισμένος. Φλασάρουν μέσα με τον Paze, αλλά το παιδάκι έχει και αυτό φλάζει να φύγει μακριά. Και το trade είναι even. Οι junglers παίζουν ξύλο. Και ο Malphite κερδίζει. Oh wait, Diablo? First blood? Ο Goat μου πάλι σμερφάρει. Goat, σε παρακαλώ, σε αυτό το game τρολάρει λίγο. Πρέπει να τρολάρεις να πάμε game 5. Του φλάσαρε, τον έκανε solo bolo. Τι βγάζει ο Lucian? Το Essence River δεν βγαίνει έτσι. Έχουμε πάλι Diablo builds, παιδιά. Έχουμε πάλι Diablo builds μες στο Rift. Το τι έγινε, ντάσαρε ευθεία. Oh my god, το παιδάκι έπαιξε τρομερή κλωτσιά εδώ.
Μέσα από τον τοίχο double knock-up. Και το damage, έτσι. Τώρα αυτή η μικρή μπαζούκα κάνει damage στην αρχή. Το αστείο είναι ότι και οι δύο μπορούν να παίξουν trades με auto-attack. Ο ένας έχει το passive, ο άλλος έχει το ε. T1 Diablo, ο Diablo πάει στην Genji, παιδιά, αφήστε τον κάτω σε T1. Θα δούμε τι θα πάει ο Lucian, παιδιά, έχει επιλογές, αλλά το on-hit είναι σίγουρο, εφόσον πήγε attack speed είναι on-hit item. Exactly, it hasn't been to the level of let me prove it against ο Lucian παίζει με press the attack. Είχαμε δει για μία μικρή περίοδο και το first strike. Malphite δεν έχει 6. Κοίτα, ο Malphite είναι ένα ολόκληρο level μπροστά. Ο Honor παίζει Malphite σαν τον Nero. Ένα τεράστιο μπράβο στον Doran, όπου είναι 10 CS μπροστά σε αυτό το matchup. Δείχνει λίγο τη μαεστρία του με τον Jax. Χωρίς να το λέω ειρωνικά, είναι από τα καλύτερα του picks. Παίζει τρομερό Jax, όποτε τον έχω δει απλά κάνει carry. Βγάζει κάτι Foreman stun που λες αποκλείεται. Αλλά τώρα είναι και versus Milio, έτσι, που versus Milio πάει να μπει μέσα, τρώει κλωτσιά και το stun να πετύχει το καθαρίζει. Δύσκολα πράγματα. Ενώ ο Yugi έχει την κάρτα. Ο Yugi μπορεί να πάει bot για τη Yunara, αλλά βλέπουμε και έναν Malphite να καμπερώνεται μέσα στα χόρτα και να βάζει πίεση στο bottom BFX με το level 6. Καλό, πάρα πολύ καλό το ulti από τον Honor. Το διαβάζει πάνω στο Samurai του Diablo, το kill πηγαίνει στον Keria. Ήτανε καλό. Εδώ ο Diablo ό,τι και να κάνει ήταν dead, γιατί και να τον dodgeαρε επιθετικά θα τρώγε πάλι hook. Δεν μπορούσε να ζήσει. Όχι, το Malphite ulti δεν σταματιέται από τίποτα. Ωραία skin. On footing of some sort, you know, back on, I don't want to say even footing, but he's no longer massively behind in CS. Ο άλλος ρωτάει τον Σέντου σε ποια πόλη στην Ιταλία είσαι και του λέει στη Σπάρτη. Είναι Ιταλός, αλλά μένει στην Ελλάδα. Δείτε εδώ. Μπαμ. Τρομερό. Δεν κόβεται από τίποτα. Λέγεται Unstoppable Force. Μπορείς να φας stun, αλλά το knock-up δεν το σταματάς. Πρώτα απ' όλα, το Cassiopeia Rose των Malphite είναι άχρηστο, γιατί είναι ήδη πέτρα. Δεν δουλεύει. Οκ, δεν είναι πάρα πολύ damage αυτό. Άρα τον νταϊβάρουν 4 άτομα. Θέλουν γρήγορα τον pace, αλλά από ό,τι βλέπω θα πάρει κάτι πίσω η T1. Δεν ξέρω τι θα πάρει, αλλά κάτι πίσω πρέπει να πάρει. Δεν θα πω ότι θα πάρει, παιδιά, άκυρο. Πώς δεν μπόρεσαν να πάρουν κανέναν? Εδώ στη C πρέπει να φάνε όλοι, αλλά κατεβαίνει ο Faker και ο Faker εδώ έχει μπαζούκα. Λίγο damage από την μπαζούκα, γυρνάνε στον Faker. Ο Honor έχει ulti, στοχεύει και μπαίνει μέσα. Θα το φλασάρει ο Diablo. Θέλει να παίξει αμυντικά. Παίρνει μία σπίτα, αλλά μετά η πέτρα τον καρφώνει κάτω. Όσο μπορούν να πάρουν και δεύτερο kill στον Trundle που έπαιξε overextend. Αλλά η Aurora με το flash μπορεί να το παίξει και αυτό. Kelling και Vikla φεύγουν με low HP, ενώ Faker ψαρεύει για λίγο ακόμα. Δεν έχει range. Τι insane series είναι αυτό. Δείτε, εδώ ξεκινάει να κατεβαίνει ο Faker και ο Honor. Και επειδή είχαν ulti TF το ξέρουν και αρχίζουν και παίρνουν αμυντικά βήματα. Αλλά επειδή ο Malphite έχει ulti και δεν ξέρω, δείτε πόσο HP είναι όλοι. Δεν μπορεί ο Malphite να μην σκοτώσει εδώ. Ωραίο flash από τον Diablo. Στο τέλος της ημέρας όμως είχε φάει το slow. Δηλαδή ο Honor έκανε Q και μετά ulti, ήταν έξυπνο. Είχε ήδη το movement speed όταν έπεσε. Εδώ τι έγινε? Αυτό το είδαμε. Κάτσε, αυτό το είδαμε.
Oh my god, solo kill από τον Βίκλα. Ενώ στο βέβαιο replay είναι γιατί οι casters του είπαν πολύ chill. Μπρο, ζω σε έναν κόσμο όπου ο Βίκλα γκαπάρει τον Faker. Πάρτε με από εδώ, πάτε με κάπου αλλού. Δώστε με στα σκυλιά. Δεν μπορώ να το ζήσω αυτό. Kraken για τον Lucian. Ωραίος, παιδιά. Ο Diablo κάνει soft win trade. Μπράβο. Πηγαίνει on hit build εναντίον Malphite. Είναι πάρα πολύ καλό. Trust me. Ξέρει τι κάνει. Πηγαίνει on hit versus Malphite Jax. Ξέρει ακριβώς τι κάνει. Ρε Diablo Goat. Feeling pretty fine in this game if they can make a play here bottom side, but oh yeah, if Raptor's here, it's still a scary Βας. time. Ο Faker δεν έχει που να πάει. Και σε λίγο βγαίνει κάρτα, αλλά δεν το κάνει grid. Φοβάται ότι μπορεί να περπατήσει σε ένα σημείο που θα τον βρούνε. Θα μπουσάρει πρώτος στο wave. Δεν ξέρω τι λες το λέω ειρηνικά. Γιατί το να πας on hit versus δύο champions όπου στον πάρουν τα πάντα που είναι on hit, γιατί εδώ όταν έχεις Kraken πρέπει να ρίξεις μπόλικα auto-attacks. Ενώ με το μίλιο θα μπορούσε να πάει ένα κόμπο που μπαίνεις μέσα, κάνεις μπαμ μπαμ και φεύγεις, μπαμ μπαμ και φεύγεις. Εδώ με το Kraken, επειδή το Kraken τι γίνεται, δεν δίνει για αρχή crit, οπότε αργεί πάρα πολύ το crit spike σου. Και συνδυάζεται καλά με μπόλικο attack, δηλαδή πρέπει να κάνεις πολλές φορές το passive, όχι μία φορά και να φύγεις. Θα έχει θέμα, γιατί αν παίξεις τώρα μπροστά στο Jax, μπροστά στο Malphite για τόση ώρα θα πεθάνεις πιθανότατα. Ωραίο, τρομερά βήματα, απίστευτα βήματα και μετά παίρνει το ultimate του Kerry, πάνε για dive. Honor είναι top! Δεν έχει ultimate, γκριντάρουν λίγο πάνω στο Meganar, δεν ξέρω. Αν είχε ult ήταν free killer, δεν είχε ult και τώρα πρέπει να κάνει flash μακριά. Στο bot lane ο Kerry, στο top απλά περπάτησαν. Για δεν είναι το ulti trundle που είναι το πρόβλημα, δεν είναι ότι βγάζουν armor τα picks. Είναι ότι ο Jax έχει ένα spell το οποίο ακυρώνει auto attacks και αν πας να παίξεις μεγάλο trade πάνω του θα σε σπάσει και ο Malphite σου πατάει ένα αν κάτσεις τόση ώρα μπροστά του και σου ρίχνουν το attack speed. Το value ενός αντικειμένου όπως το Frozen Heart σε αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ καλό. Ακόμα και ο TF την πληρώνει από το Frozen Heart. Θα δούμε τι έτοιμο θα πάει δεύτερο. Υπάρχει μια μεγάλη περίπτωση να πάει με το Cleaver 0 crit build. Θα μάθουμε. Ο Nar, αν δεν πάει bot, έχει Trinity. Και ο Trundle έχει Trinity. Ο Jax έχει bot, οπότε δεν έχει ακόμα Trinity. Θέλει να παίξει το επόμενο wave και μετά βλέπει. Ωραία, πηγαίνει Essence δεύτερο. Θα δούμε. Does have his quest completed, so the penalty not going to apply that Ox was talking about before, and they're going to try to kill Doran. Άλλη BFX είναι μπροστά. Δεν έχει έψιλον, αλλά ωραίο juke. Τι ωραίο juke, το έχουν ανεβάσει πάνω ολόκληρο το Hayate Army. Το έχουν ανεβάσει πάνω, όποιον γνωστό μπορείς να φανταστείς είναι στο top lane για να πάρουν το kill. Το ίδιο play που κάνανε πριν η T1 πάνω στον clear. When you group up to take turrets on this patch, it's actually better than what it was previously. Absolutely. Γιατί τώρα ο Diablo έχει κάνει το quest, άρα δεν χάνει quest progression και ανεβαίνει top και θα πάρει και το tower πρώτος που είναι full extra gold για όποιον το πάρει. Τουλάχιστον η Yunara φαρμάρει λίγο, αλλά ο Keria είναι bot. Πρέπει να πάρουν kill, αλλά το damage που είναι. Το damage που είναι. Έχει defensive botes, rod of ages και απλά τανκάρει Aurora Malphite. And obviously Malphite doesn't build damage. Zeke's will help a little bit with the damage, but it's not like later on in this game if they fall further behind, he can just ult Diablo and they win by default. Diablo can Έχω αρχίσει και αγχώνομαι. Έχω αρχίσει και αγχώνομαι. Faker. Τον βλέπουνε κιόλας, είναι πάνω στον τοίχο. Faker. Taking so much damage here from Diablo, who's got a Kraken Slayer, now building towards his Essence Reaver. 1-2 λοιπόν, 1200 gold μπροστά ο Βίκλα.
Και ο Pace δείχνει τόσο ξύλο που δεν μπορεί να περπατήσει μπροστά. Άρα τώρα κοιτάνε και σκέφτονται να κάνουν πάλι dive. Γνωρίζουν πως ο Malphite δεν έχει ρο και ο Jack στο top lane μπορεί να παίρνει plates, δηλαδή είτε bot lane. Το ίδιο και ο Nar μπορεί να πάρει το tower ολόκληρο. Ο Twisted Fate ανεβαίνει, πάει να κάνει cover, άρα και το macro τους έχει κανονιστεί. Και ενώ βλέπω 1, 2, 3, 4, 5 vision πράγματα για το ένα το Scuttle για την T1 στο bot side. Το game του στο bot side είναι τουλάχιστον εδώ ο Doran θα πάρει τον πύργο. Μένει ανταγωνιστικό στο gold και οι διαφορές είναι στα carries. GGT Glow Park right now because I think on one side the T1 fans are not happy with how this series has gone. On the other side, the BNK fans aren't going to call it over until it's over. Not daring to dream just yet. Η Yunara κουβαλάει εδώ. Γιατί παίζουμε και σε ένα σενάριο που η Yunara μπορεί να βγάλει μπόλικα αντικείμενα. And we've heard that before. It has happened. I think a lot of us remember Busan for that MSI. Let's see whether we can bring some life back to the LoL Park, though, as it's not going to be for this replay, as this was Faker just getting caught out and clear. Δεν ξέρω τι τίτλο να βάλω στο YouTube, να βάλω κάτι ο Δρόμος για τον τελικό. Really great series, draft-wise, strategy-wise here for BNK, but it's backed up by phenomenal performances across. Να βάλω το καλύτερο AD carry θα... Όχι, τι να βάλω ρε φίλε. Θα βρω κάτι. Κάνα clickbait. Είναι πάνω τώρα ο Raptor. Ρουφάει τον Doran. Ο Doran δέχεται stun, δεν έχει flash, πρέπει να κάνει ward jump. Ήταν λίγο κλεισμένος από το pillar εκεί, αλλά έφερε 2 άτομα πάνω. Το θέμα είναι πως έφερε 2 άτομα πάνω, αλλά δεν κερδίζεις αλλού, χάνεις και το top. Χάνεις top, χάνεις bot γιατί ο άλλος παίρνει το wave. Στο mid σε πουσάρουνε, πού κερδίζει T1. Για ο χαμένος loser bracket. As now Raptor is just walking back down towards this dragon as well, and Ona, he can't start that one up. Κάντε κανένα τέτοιο αστείο. Just trying to mop up the mess in the top lane. As Raptor moves in, Carrier is there. Δεν έχει ulti ο Raptor. Έκανε πριν ulti, μπορούν να κάνουν burst. Βέβαια ο Owner περιμένει και το κάνουν flash down από το Βίκλα. Ο Βίκλα ίνταρε. Εδώ αν πεθάνει ο Βίκλα είναι πάρα πολύ μεγάλο play. Το κάνει ulti, ο Malphite μπορεί να πάρουν shutdown και μετά μπαίνει μέσα σε Yunara, είναι half HP. Ο Clear έχει Meganar και ο Raptor είναι ακόμα ζωντανός. Όσο ο Clear μεταμορφώνεται και μετά στοχεύει κάποιον στον τοίχο. Βέβαια ο ίδιος πιάνεται. Μπαίνει μέσα ο Doran. Double stand. Μπορεί να σκοτώσει. Είναι low. Κάνει flash. Πάλι ο Clear. Είναι μέσα σε 3. Και αυτοί οι 3 φέρνουν να πέφτουν γιατί ο Diablo είναι full HP. Και εφόσον ο Diablo μπορεί να παίξει το fight, ο Diablo θα το κερδίσει στο τέλος. Ο Faker κάνει γύρω-γύρω όλοι, αλλά στη μέση δεν θα βρεθεί σίγουρα αυτός. Triple για τον Diablo. Και εδώ οι BFX παίζουν το fight, ακόμα και με το fight όπου μπαίνει μέσα ο Βίκλα και το τρέχει γιατί κάνει flash stun και μετά πιάνεται hook. Ο Clear μαζί με τον Diablo κάνουν τόσο καλή δουλειά. Γιατί εδώ ο Βίκλα πιάνεται. Μπαζούκα, ulti Malphite, αλλά τώρα ο Malphite δεν έχει ulti και ο Diablo μπαίνει με full cooldowns. Δείτε εδώ στάνω Clear. Ενώ ο Doran τους κρατάει πίσω 3v1 και απειλεί με το να πάρει kill. Εδώ, BAM! Και τους τζαμπάρει κιόλας, δηλαδή για να κάνει extra damage. Στανάρει τον Faker στο backline. Ήταν τρομερό fight. Ήταν insane fight. And Raptor's passive got him so much help in that fight. He went down to so little, and then Carrier dies. He gets the King's Tribute, and you get the big round of applause from Vikla. He was watching να παίζω κι εγώ έτσι με τα χέρια πάνω στο γραφείο. And I think after this, it's looking like Vikla's TF win rate might be in the positives. It was 50-50 before. 5.000 lead. Man, this is crazy. T1 getting. Παιδιά, γιατί μιλάτε για τον Γκούμα τώρα? Δεν ξέρω αν το θέμα στο bot είναι παντού. Εγώ βλέπω μία FearX που δεν παίζει σαν να είναι μέτρια ομάδα. Παίζει συνεχόμενο ξύλο, δηλαδή μου θυμίζει την T1. Δεν είναι ότι παίζει τακτικό League of Legends, σε κάνει μόνο out macro και με 2 kills έχει 10.000 gold lead και σε γκαπάρει. Παίζουνε full ξύλο. Malphite, but it's one of Clear's best picks, and he's performing well on it. Same with his Renekton that we saw even. Τελικά το Kraken δεν θα τιμωρηθεί καν, ρε φίλε. Είναι πάλι 1.700 gold μπροστά, έχει βγάλει και last whisper από τώρα. Ο Honor πρέπει να κάνει ulti αμυντικά, αλλιώς θα πεθάνει. Και ο Malphite όταν δεν έχει ulti, τι έχουμε πει ότι κάνει ο Diablo?
Σπέρνει τον πανικό. Σπέρνει τον πανικό μέσα στο αντίπαλο tower. Exhaust, νομίζω ότι κλίκαρε τον Doran εδώ. Αλλά το μόνο πράγμα που τον κάνει shutdown είναι αυτό το ulti. Θέλω στατιστικό αν τον Jax έχει κερδίσει, μπορούμε να το δούμε αυτό. Ο νικητής παίζει με Genji. Και ο χαμένος περιμένει αντίπαλο. Δεν ξέρω να το δικαιολογήσω. Είναι θέμα του Αγίου Βαλεντίνου αυτό ότι ήταν ερωτευμένοι οι T1 και χθες είχαν θέμα. Θέλουν οι T1 να αποφύγουν τους Genji για να μην φάνε τη ζώνη. Θα πήγαν Game 5 τουλάχιστον. And this is a very, very strong Diablo setup here. Two items for Pays. Ρε, το παιδάκι τώρα ομίλιο, τι αντικείμενα είναι αυτά. Κάνεις τον Lucian σου να είναι ο Θεός. Πραγματικά ο Θεός. Yeah, not to mention the fact that Diablo is just dashing up to him and trying to kill him by himself every single fight. Like, this guy has absolutely no fear. And he will continue to do so. I feel like Kellen has found the perfect AD carry for him. Yes. Because Kellen has always been a babysitter support, right? A lot of the reasons why we were critical of Kellen is that he wasn't θα σου επιδείξει, το ξέρεις, έκανε barrier. Έκανε barrier για να πάει back. He is the enchanter guy. We have said this about Kellen a lot. You know, his Renata wasn't about his Μα το loser bracket προβλέπεται πάρα πολύ δύσκολο. Stuff like that. Ευτυχώς λείπει η Χλέ που το κάνει λίγο πιο βατό, αλλά εντάξει. Αυτό που είναι barrier για το tempo που πάει mental. Μακάρι να πεθάνει επειδή δεν έχει barrier. Είναι 800 gold shutdown. Είναι μεγάλο shutdown. Ο Paze έχει 2 items, ο Faker έχει 2 items και ο Jax πλησιάζει σε αυτά πηγαίνοντας σε επόμενο item Stride Breaker. Να το, εδώ φαϊτάρει. Παιδιά, 81 εδώ θέλει fight. Είναι το πιο κοντινό σημείο που μπορείς να βρεθείς. Δεν θα έχεις την ευκαιρία να παίξεις όντας even σε μερικά lanes. Μεγάλη διαφορά στο mid, αλλά εντάξει είναι TF με rapid fire, άρα η Aurora μπορεί να ματσάρει damage. Το θέμα είναι το XP στο mid, όπου ο Vίκla πηγαίνει 15, μπαίνουν μέσα. Το knockup φέρεται decent, η Aurora μπαίνει μέσα με το combo. Κυνηγάνε τον Diablo που δεν έχει barrier. Το 800 θα πάει στα χέρια του Faker. Pace τρέχει μακριά, αλλά πάρει τα Pace. Και μετά ο Faker κάνει τώρα το jump για να φύγει μακριά. Ο Raptor τον κυνηγάει, τον Gopanai, θέλει να πάρει το kill. Όσο Honor μαζί με τον Doran θέλουν να παίξουν στο Vίκla, αλλά αυτός κάνει teleport με το ulti αν είναι καλά και φεύγει μακριά. Το trade είναι 1 για 1, μόνο τα AD carries κάτω, αλλά παίρνει πάρα πολύ gold το Faker. Malphite ulti, είναι το play. Εδώ λέει ο Diablo, αν είχα barrier ζούσα. First stand και πέρυσι δεν ήταν η T1. Ήταν η Hanwha Life, ούτε καν η Genji. BFX στο first stand. Yes, sir. We're going to need a lot more executioner's callings than just the one on Pace, I think. As the healing is just going to be a little bit. Ρε, στο πρώτο game νομίζω δεν πήρε καμία ομάδα grabs. Ούτε ένα. Ούτε ένα. Και τώρα. Raptor has flash, so he can follow on him. If Raptor doesn't have flash there, and Paze actually gets away, he kills Raptor, and they probably end up getting way more than that. Clear was not even here, by the way, for the initial part of this fight. Yep, and now Keria is... Και τώρα δεν έχουν παίξει, δεν έχουν 0 void. Keria. Ωραία, ο Honor μπαίνει μέσα με το ulti. Ο Diablo είναι πάρα πολύ low, πέφτει κάτω. Είναι η στιγμή σου εδώ, ο Raptor είναι μόνος του σε όλους. Πάμε T1! Κυνήγι πάνω στο Raptor, έχουν πάρει soul, χιλάρει πάρα πολύ. Μπαίνει μέσα ο Clear, δεν πετυχαίνει κάτι. Κυνηγάνε τον Vίκla. Stun card πάνω στα μούτρα του Doran που θέλει να ξαναμπεί μέσα στο fight με το Counter Strike. Μπαίνει μέσα. Τώρα ανοίγει το E. Το flash υπάρχει. Stun σε 2. Clear καητάρι. Μπορεί να πάρει το kill. Mini Nar μαζί με Raptor. Κάνουνε θαύματα στο fight. Και αυτός ο Trundle αρνείται να πεθάνει. Είναι πάρα πολύ σκληρός για να πεθάνει από ό,τι φαίνεται όντως. Και όλα αυτά τα fight είναι με τον Diablo να πεθαίνει. Αλλά επειδή κάνεις όλα σου τα cooldowns πάνω του, αυτό το ψευτο frontline στον Trundle, που από ό,τι φαίνεται τελικά είναι turbo frontline, κρατάει. Ωραία γεμιστήρας.
Δείτε εδώ πόσα cooldowns καίγονται πάνω του. Αλλά εδώ ο Raptor το περπατάει. Έχει κάνει και ultimate τον Malphite. Το Malphite χιλάρει εδώ λίγο πίσω. Ότι έφυγε πολύ tanky για αυτούς. Δεν έχει damage T1, δεν είναι ότι δεν νιώθει. Ο Pace δεν κάνει ακόμα damage. Θέλει ολόκληρο item. Ολόκληρο. Δεν έχει καν last whisper. Oh my god, κέρια. Και μετά ο Pace είναι 10 HP. Ο Clear τον κυνηγάει και ο Malphite πρέπει να κάνει ulti πάνω στον R για να σώσει τον Pace. Αλλά θα πεθάνει ο ίδιος. Και αν πεθάνει ο ίδιος είναι Baron. It's over. It's over. Όσο και να θέλω Game 5, το Game 5 δεν με θέλει. Old BNK probably just holds Baron and tries to fight on the Baron itself. Modern BNK says no, we're going to actually. Γιατί το κέρια είναι overextend, αλλά το πρόβλημα είναι ότι ο Pace είναι τελείως out of position. Τελείως. Moving into this year is definitely felt, and Owner's sacrifice here is enough to save the rest of his teammates, but the Baron will go over to B&K, who push their lead up to 7,500. Is Edo just like the greatest coach of all time? 7,5 χιλιάρικα με soul. He was the greatest kart rider coach. See what I'm saying? Like maybe it's just everything he touches turns to gold. And like this is the same roster. Like it's absolutely absurd. As yep, the library continues here. As Doran. Ο coach που έχουν οι BFX, αν θυμάμαι επειδή το λένε τώρα, ήταν coach σε ένα mobile παιχνίδι. Και μετά έγινε coach στο League of Legends. Ο Twisted Fate μου είναι γολάβος. Ο Ryu είναι στη Genji. Τώρα είναι ο Έντο. Ο Έντο και ο Λίρα. Αυτοί οι δύο πρέπει να είναι. The beginning of the end, barring a huge mistake, some miracle flash ult from Owner onto Diablo with follow. Δεν θυμάμαι σε ποιο, αλλά ήταν coach σε ένα mobile game. Ο Κέρια πάλι χούκαρε minion. Και αναγκαστικά κάνει ult για να ξεφύγει, αλλά το HP του είναι low, κάνει self-cleanse και heal τον εαυτό του. Twisted Fate μπαίνει μέσα stun card στον Faker πάνω σε ένα όμορφο animation και μετά το double knock-up. Θα φάνε τον Faker και ο Diablo είναι στο μισό HP. Μπορεί να πάρει το tower και μετά με τη βοήθεια του Million να ανεβάσει το HP του πολύ πιο ψηλά. Και είμαστε ακόμα στο 28. Και οι BFX στο winner bracket των playoffs θα κερδίσουν την T1 3-1. Εγώ σκεφτόμουν τι ρούχα θα φορέσω εκκλησία την Κυριακή και οι BFX λένε όχι. Απλά θα κερδίσουμε. Φας!